Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Καλώς ήρθατε εδώ στην εκπομπή μας, χθες με μια μικρή απουσία, μεγάλη όμως, μεγαλύτερη μάλλον είναι η απουσία του Περιφερειάρχη, ο οποίος έφυγε στα 60 του χρόνια, μετά από ένα διάστημα που πάλεψε πραγματικά με την επάρατη νόσο. Έφυγε χθες, είχατε δυνατότητα από τους συναδέλφους που ήταν εδώ στο στούντιο να παρακολουθήσετε και δηλώσεις και κάποια αποσπάσματα από τη ζωή του μέχρι σήμερα για το έργο και ένα άνθρωπο ο οποίος ήταν δίπλα στον Περιφερειάρχη και μπορώ να πω ότι και από την πλευρά του Περιφερειάρχης τον εκτιμούσε ιδιαίτερα είναι ο κύριος Χρήστος Τσουγάκης. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Απώλεια για την Περιφέρεια ο θάνατος του Περιφερειάρχη του Γιώργου Παυλίδη. Στα 60 του, μικρός. Πένθος όλη η περιφέρεια από εχθές. Μεγάλη απώλεια για όλη την περιφέρεια και για την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Περιφερειάρχης ο Γιώργος Παυλίδης ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται χρόνια με την τοπική αυτοδιοίκηση, διετέλεσε 12 χρόνια νομάρχης στη Ξάνθη. Τελευταία διετία ήταν Περιφερειάρχης της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Είχε αποδείξει έμπρακτα ότι τον ενδιέφερε η ανάπτυξη του τόπου. Είχε ένα όραμα για την περιφέρεια τη δική μας. Και είχε θέσει ως στόχο γιατί η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ήταν η τελευταία περιφέρεια σε επίπεδο βιωτικού επίπεδου συγκριτικά με την υπόλοιπη Ελλάδα και ήταν από τις χαμηλότερες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εξ αρχής είχε θέσει τις βάσεις και είχε ένα όραμα προκειμένου να την οδηγήσει σε μια αναπτυξιακή πορεία και να τη θέσει στις πρώτες περιφέρειες όλης της Ελλάδος. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έβαλε ως στόχο προσωπικό και πολέμησε και κατάφερε να φέρει το φυσικό αέριο στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, που ήταν πρωτοποριακό. Ο ίδιος το ξεκίνησε, ήμασταν η πρώτη περιφέρεια που το διεκδίκησε και το πήρε και μετά της κεντρικής Ελλάδος. Ένα έργο πολλών εκατομμυρίων, πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα είναι και αναπτυξιακό, θα δώσει θέσεις εργασίας στην τοπική κοινωνία, αλλά θα ανακουφίσει οικονομικά και όλο τον πληθυσμό, διότι το φυσικό αέριο, όπως ξέρουμε όλοι, είναι πολύ φθηνότερο από το πετρέλαιο. Είμαστε το βορειότερο άκρο της χώρας, το ψυχρότερο άκρο της χώρας και χρειαζόμαστε έτσι κι αλλιώς σαν καύσιμη ύλη κάτι φθηνότερο από το πετρέλαιο και στα νοικοκυριά και στις επιχειρήσεις. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος εξ αρχής είχε πει ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι η ενιαία περιφερειακή συνείδηση. Δεν θα πρέπει να ξεχωρίζουμε τους νομούς, αλλά θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε την περιφέρεια διοικητικά και εδαφικά ως ένα σύνολο. Και προσπάθησε και πολέμησε ο ίδιος. Δική του ιδέα ήταν η συνέργεια προκειμένου να γίνεται παρουσίαση σε όλους τους νομούς όλων των προϊόντων και που παράγονται τοπικά σε κάθε νομό, προκειμένου να γνωριστούμε μεταξύ μας, να δούμε τι παράγουμε και να αρχίσουμε να το καταναλώνουμε για να αυξήσουμε έτσι και την παραγωγή και την κατανάλωση και ουσιαστικά τα οικονομικά εφέλη στην περιοχή. Ο ίδιος οραματίστηκε και έβαλε ως κεντρικό άξονα της πολιτικής του τον τουρισμό. Έκανε τεράστιες προωθητικές ενέργειες για τον τουρισμό στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Μάλιστα, το όραμά του ήταν να επεκταθεί ο τουρισμός στους 12 μήνες του χρόνου και να μην περιοριστούμε μόνο στους θερινούς μήνες. Το ήλιος και θάλασσα που λέγαμε το ότι είναι κάτι που έτσι κι αλλιώς το είχαμε σαν περιφέρεια και ειδικά εδώ στην Καβάλα, σαν περιφέρεια και ενότητα Καβάλας. Έπρεπε λοιπόν και προσπάθησε να εξάρει και να προωθήσει τα ιδιαίτερα πλεονεκτήματα κάθε περιοχής προκειμένου να αυξήσει την επισκεψιμότητα σε όλη την περιφέρεια και για όλη τη διάρκεια του χρόνου. Ήταν ο ίδιος ο οποίος έθεσε ως κεντρικό άξονα της πολιτικής του τα κοινωνικά θέματα και την υγεία. Χάρη στην προσπάθεια του Γιώργου του Παυλίδη, καταφέραμε και εντάξαμε στο ΕΣΠΑ, στο Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα, τα 25 εκατομμύρια ευρώ για την υγεία μέχρι το 2020. Ο ίδιος φρόντισε και έδωσε μεγάλα ποσά για την κατασκευή σχολείων σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Ενδιαφερόταν πάρα πολύ για τον τόπο του, είναι τεράστια η απώλεια. Εύχομαι να καταφέρουμε όλοι εμείς που είμαστε σήμερα στην περιφέρεια και όποιος θα εκλεγεί από εδώ και πέρα Περιφερειάρχης, να συνεχίσουμε το έργο του, γιατί το ίδιο θα ήθελε και εκείνος. Το τελευταίο Περιφερειακό Συμβούλιο, μάλιστα. Είχε πει όταν αποχώρησε, διαισθανόμενος προφανώς το ότι φτάνουν και οι τελευταίες στιγμές του, το ότι αυτό που επιθυμεί από εμάς είναι να συνεχίσουμε με ομόνοια, να είμαστε αγαπημένοι και να προχωρήσουμε προκειμένου να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη του τόπου. Δεν έχουμε κάτι να μας χωρίσει και μάλιστα είχε πει ότι δεν έχει και τίποτα να χωρίσει και η διοίκηση με την αντιπολίτευση. Όλες οι ιδέες πρέπει να γίνονται δεκτές εφόσον συμβάλλουμε στην ανάπτυξη του τόπου. Η παρουσία του διασφάλιζε και την ειρήνη στη Θράκη. Ήταν κάτι το οποίο, αν θέλετε. Αισθανόταν ασφάλεια οι πολίτες ότι υπάρχει μια ηρεμία. Υπήρχε ηρεμία. Ήταν μια προσωπικότητα που νομίζω ότι σπάνια βγαίνει. Βγαίνει μία στις 100 χρόνια, αυτοί οι άνθρωποι σπανίζουν. Ήταν ο πολιτικός που το άξιζε η θέση που κατήχε όλα αυτά τα χρόνια που κατήχε. Ο πολιτικός που είχε την ικανότητα να ενώνει και να ενώνει και τις αντιθέσεις.
Εχθές ο πρόεδρος της ΠΕΔ, ο κ. Λαμπάκης, ο δήμαρχος Αλεξανδρούπολης, στην ομιλία του είχε τονίσει το γεγονός ότι είναι η πρώτη φορά που καταφέραμε οι δήμαρχοι με την περιφέρεια να οδηγηθούμε σε κοινή πορεία, να θέσουμε τα θέματα από κοινού για να προχωρήσουμε ώστε να έχουμε μια ταυτόχρονη ανάπτυξη, γιατί οι Δήμοι είναι ένα κομμάτι της περιφέρειας. Εδαφικά ανήκουμε στον ίδιο χώρο και τα συμφέροντα ουσιαστικά δεν είναι διαφορετικά. Ό,τι θέλει να προωθήσει η περιφέρεια έχει σχέση και με τα συμφέροντα που θέλει να προωθήσει ο κάστοτε Δήμος. Και το τόνισε και ο ίδιος ότι ήταν η μόνη φορά που ένας περιφερειάρχης κατάφερε να ενώσει την περιφέρεια μαζί με τους Δήμους και να προχωρήσουν από κοινού στο να ασκήσουν πίεση στην κεντρική εξουσία στην Αθήνα και να κερδίσουν πράγματα για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Το πάλεψε. Προσπάθησε. Για μένα, σας λέω, το έργο του και η παρακαταθήκη του είναι τεράστια και εύχομαι να φανούμε άξιοι και συνεχιστές του έργου και του οράματος που είχε ο ίδιος ο Περιφερειάρχης. Να πάμε τώρα. Παρότι πέρασε μόνο μία μέρα, αλλά νομίζω υπάρχει στενό χρονικό περιθώριο 15 ημερών για την εκλογή του νέου Περιφερειάρχη. Είναι, αν θέλετε, μέσα στο πρόγραμμα, μέσα στη ζωή, το ότι πρέπει να υπάρχει και συνέχεια στη διοίκηση. Θα υπάρξει συνέχεια στη διοίκηση. Τα στενά χρονικά περιθώρια ουσιαστικά αποσκοπούν στο να μην μείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα ακέφαλη η περιφέρεια. Και έτσι ο νόμος προβλέπει στο νόμος του Καλλικράτη, στο άρθρο 162, το ότι οι διαδικασίες πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί εντός 15 ημερών. Να ολοκληρωθεί 15. Ναι, να παίρνει δηλαδή ο νέος περιφερειάρχης σε 15 ημέρων. Θα εκλεγεί στο 15 ημέρο, ναι. Εγώ νόμιζα να ξεκινήσουν οι διαδικασίες. Είναι μια διαδικασία. Ο πρώτος εσταυρούς περιφερειακός σύμβουλος του μεγαλύτερου νομού, ο οποίος είναι ο κύριος Εξακουστός από τον Εύρο, πρώην θεματικός αντιπεριφερειάρχης ανάπτυξης, οφείλει να συγκαλέσει μέσα στις 15 αυτές τις ημέρες τους περιφερειακούς συμβούλους και τους χωρικούς αντιπεριφερειάρχες σε μια διαδικασία εκλογής, όπου δικαίωμα ψήφου έχουν και οι χωρικοί αντιπεριφερειάρχες και οι περιφερειακοί σύμβουλοι. Η διαδικασία προβλέπει μέχρι 3 ψηφοφορίες. Στις 2 πρώτες ψηφοφορίες είναι με απόλυτη πλειοψηφία, δηλαδή θα πρέπει όποιος εκλεγεί να πάρει το 50% συν 1%. Δηλαδή στο σύνολο των 36 συμβούλων θα πρέπει να πάρει γύρω στους 19 ψήφους για να εκλεγεί. 19 ψήφους ακριβώς είναι η απόλυτη πλειοψηφία. Αν δεν καταφέρει κανείς να συγκεντρώσει στις 2 εκλογικές διαδικασίες το άθροισμα αυτών των ψήφων, ουσιαστικά στην τρίτη διαδικασία εκλέγεται όποιος τελικά συγκεντρώσει το μεγαλύτερο αριθμό. Και βέβαια θα πρέπει σιγά σιγά να εμφανίζονται και αυτοί οι οποίοι θα θέσουν τον εαυτό τους εν ώψη της ψηφοφορίας. Νομίζω ότι εντάξει, έτσι, είναι όντως νοπό βέβαια το γεγονός, εχθές ήταν η κηδεία, αλλά νομίζω ότι από Δευτέρα θα αρχίσουν να δηλώνονται έτσι κι αλλιώς οι υποψηφιότητες. Όπως λέτε κι εσείς, θα πρέπει, παρότι τώρα εντάξει, τυπικά είναι ο κύριος Μαρκόπουλος. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει να. Ναι, αναπληρωτής του. Αναπληρωτής είναι, άρα σημαίνει ότι διοικείται αυτή τη στιγμή, δεν είναι αφημένη. Είναι ο αντιπεριφερειάρχης Καβάλας, ο Θόδωρος ο Μαρκόπουλος, ο οποίος ουσιαστικά θα αναπληρώνει το 15ο ημέρο. Και μάλλον και τυπικά να ξεκινήσει η διαδικασία. Τι να κάνουμε, είναι μέσα στο πρόγραμμα. Να ξεκινήσει, εντάξει, ας γίνουν και τα τριήμερα του εκλειπώντου του Περιφερειάρχη μας και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι από Δευτέρα θα αρχίσουν να δηλώνονται έτσι κι αλλιώς οι υποψηφιότητες. Ποιοι θα εκδηλώσουν ενδιαφέρον να συμμετάσχουν στην εκλογική διαδικασία. Και από εκεί και πέρα θα γίνει και η σύγκληση της ομάδας από τον κύριο Εξακουστό από τον Εύρο. Αυτός είναι ο οποίος θα ξεκινήσει τη διαδικασία. Σωστά. Αυτός θα κάνει την πρόσκληση για τη συγκρότηση της ομάδας, θα ορίσει την ημερομηνία και τον τόπο όπου θα γίνει η συνάντηση. Στον ίδιο θα κατατεθούν υποψηφιότητες και θα ξεκινήσει τη διαδικασία εκλογής. Επειδή όμως είναι, όπως λέτε και εσείς, νοπό, είναι ένα θέμα το οποίο το έθεσε και το ακούσαμε το προηγούμενο διάστημα όσο αφορά τον αυτοκινητόδρομο Δράμας Καβάλας. Ένα θέμα που τράβηξε πολύ και αν θέλετε ακούστηκαν πολλά. Πρέπει να γίνει ή όχι? Κοιτάξτε, ο Περιφερειάρχης θεωρούσε ότι ο συγκεκριμένος ο κάθετος άξονας του Ε61 πρέπει να γίνει. Μάλιστα, θυμάμαι γενικά το χρονικό της διαδικασίας για το συγκεκριμένο έργο, ότι είχε κατέβει ο ίδιος πολλάκι στην Αθήνα και είχε ασκήσει πιέσεις προκειμένου να μπει σε το μεακό πρόγραμμα του Υπουργείου και να χρηματοδοτηθεί, γιατί είναι ένα έργο που κοστίζει πάρα πολλά χρήματα. Υπήρχαν αντιδράσεις εξ αρχής, αλλά αυτό που είχε ουσία και αυτό που ενδιέφερε και τον Περιφερειάρχη μας ήταν ότι ουσιαστικά είναι ένας τρόπος σύνδεσης με τα Βαλκάνια, είναι ένας τρόπος με τον οποίο αποκτά πρόσβαση στην Εγνατία Οδό και η ίδια η Δράμα. Και είναι ένα έργο το οποίο μπορεί να χρηματοδοτηθεί εξ ολοκλήρου σε αντίθεση με κάποιο άλλο έργο, γιατί είχαν ακουστεί τότε φωνές να γίνει ένας δρόμος σύνδεσης της Δράμας με τις Σέρες.
Αλλά εκείνο το έργο, επειδή ανήκει σε δύο διαφορετικές περιφέρειες, δεν θα μπορούσε να χρηματοδοτηθεί και δημιουργούταν προβλήματα. Οπότε επέλεξε το συγκεκριμένο έργο και είχε τονίσει κιόλας τις αναπτυξιακές προοπτικές που είχε, γιατί θα αυξηθεί τόσο η ύπαιψη και η ψημότητα στο δικό μας το νομό, όσο και στη Δράμα. Θα δημιουργηθεί πλέον η επιθυμία που είχε η Δράμα να αποκτήσει μια άμεση πρόσβαση από ένα καλό οδικό δίκτυο προς την Εγνατία Οδό. Είναι ένα έργο που πιστεύουμε όλοι ότι πρέπει να γίνει. Τώρα υπάρχουν κάποιες διαμαρτυρίες σχετικά με το δάσος και για τη διέλευση που θα γίνει. Πιστεύω ότι όλα αυτά μπορούν να αντιμετωπιστούν με καλή θέληση από όλους και θα βρεθεί μια συνεννητική λύση. Θέλει η τοπική κοινωνία, θέλουν όλοι να γίνει. Νομίζω ότι θα βρεθεί η μέση λύση. Πάντα βρίσκεται λύση διάλογο. Όταν υπάρχει συνεννόηση και επιθυμία για να συνεννοηθούμε. Πάντα βρίσκεται λύση σε αυτά τα προβλήματα. Επειδή είστε ένα άτομο το οποίο δραστηριοποιείστε σε όλη την περιφέρεια και φαίνεται και από τις κινήσεις σας ότι αγαπάτε την περιφέρεια, η πρότασή σας προς τον νέο περιφερειάρχη θα είναι να συνεχίσει αυτά τα οποία ξεκίνησε ο Γιώργος Παυλίδης? Γιατί έχει θέσει αρκετά ψηλούς και δύσκολους στόχους, στους οποίους λόγω του χαρακτήρα του, αν θέλετε, μπορούσε και ξέραμε ότι μπορεί. Διεκδικούσε πάντα το κάτι παραπάνω. Αυτό ήθελε πάντα, να κάνει κάτι παραπάνω. Όποιος και να εκλεγεί περιφερειάρχης από εδώ και πέρα, πιστεύω ότι έχει υποχρέωση να ολοκληρώσει όσα άφησε ο Γιώργος ατελείωτα, τα οποία όμως ήδη έχει ξεκινήσει, και πιστεύω ότι πρέπει να συνεχίσει με το ίδιο πείσμα και με τον ίδιο ζήλο, προκειμένου τελικά να οδηγηθεί και η περιφέρεια στην ανάπτυξη και να γίνουμε αυτό που ήθελε και ο περιφερειάρχης ο Γιώργος Παυλίδης, μία από τις καλύτερες περιφέρειες στην Ελλάδα. Γιατί δυστυχώς ξεκινήσαμε και είχαμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα ότι ήμασταν η φτωχότερη περιφέρεια σε όλη την Ελλάδα. Δύσκολη περιφέρεια. Έχει τις γεωγραφικές ιδιαιτερότητές της. Απλά δυστυχώς υπήρχαν κάποια προβλήματα και κάποια φαινόμενα. Το ότι δεν υπήρξε ποτέ μεγάλη απορροφητικότητα ως προς το ΕΣΠΑ. Δεν γίνανε σοβαρές προσπάθειες σχετικά με την εξαγωγή προϊόντων στο εξωτερικό, την προώθηση των προϊόντων μας. Και γενικά πιστεύω ότι είχε θέσει τις βάσεις. Αυτά τα προβλήματα εντόπισε και έθεσε τις βάσεις προκειμένου να αντιμετωπιστούν. Να προωθηθεί προς το εξωτερικό ο τουρισμός, να αυξηθεί η επισκεψιμότητα δηλαδή στην περιοχή. Να προωθηθούν οπωσδήποτε όλα τα προϊόντα που παράγονται στην περιφέρεια. Και η άποψή του πάντα ήταν ότι πρέπει και εμείς να καταναλώνουμε πρώτα τα προϊόντα που παράγονται στη δική μας περιφέρεια και μετά να καταναλώνουμε άλλα προϊόντα, αλλά και να γίνουν εξαγωγές τα προϊόντα αυτά, γιατί νομίζουμε ότι η εξαγωγή των προϊόντων ουσιαστικά είναι και η δύναμη του προϊόντος, είναι και το καλύτερο οικονομικό αντάλλαγμα που μπορείς να πάρεις. Θα συνεχίσετε να είστε δίπλα όποιος και αν είναι στο τμήμα της περιφέρειας? Όλοι οι περιφερειακοί σύμβουλοι και όλοι οι χωρικοί αντιπεριφερειάρχες θα στηρίξουν τον νέο περιφερειάρχη, γιατί πρέπει να συνεχίσουμε το έργο. Δεν νομίζω ότι πρέπει να υπάρξουν ποτέ διαλυτικές τάσεις. Εξάλλου και η διαδικασία εκλογής γίνεται μόνο από τους περιφερειακούς συμβούλους της συμπολίτευσης και από τους χωρικούς αντιπεριφερειάρχες, έχοντας την έννοια ότι ουσιαστικά θα εκλεγεί ένας άνθρωπος κοινής αποδοχής από τη συγκεκριμένη ομάδα. Μάλιστα. Ευχόμαστε να τελειώσει γρήγορα η διαδικασία αυτή και να ξεκινήσει, μάλλον να συνεχίσει το έργο του Γιώργου του Παυλίδη, γιατί ξέρετε, μάθαμε και από τον τρόπο με τον οποίο είτε διεκδικούσε είτε κινούνταν, και τώρα κάτι τέτοιο περιμένουμε οι πολίτες. Το έχω πει και εγώ στις συζητήσεις που κάνουμε, ότι το έργο το οποίο θα αναλάβει, όποιος θα αναλάβει από εδώ και πέρα περιφερειάρχης, είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Η καρέκλα εκείνη έχει πολύ αγώνα και πολύ τρέξιμο από εδώ και πέρα. Όποιος θα μπει δηλαδή στη θέση του Γιώργου του Παυλίδη, θα τρέξει πάρα πολύ προκειμένου να συνεχίσει το έργο του προηγούμενου περιφερειάρχη. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Να ευχηθούμε και πάλι συλληπιτήρια στην οικογένεια. Ήταν κάτι το οποίο όλοι νομίζω το συζητούσαμε και λέγαμε ότι θα το αντέξει, θα προσπαθεί, φαίνεται ότι προσπαθεί. Αλλά τι να κάνουμε, ήταν κάτι που δεν μπόρεσε τελικά να νικήσει. Δεν μπορούσε να το αποφύγει, όχι. Καλή συνέχεια, σας ευχαριστώ καλό πολύ. Καλό μεσημέρι. Κύριε Περιφερειάρχα. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε και πάλι εδώ για τη συνέχεια της εκπομπής. Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μετά τις διαφημίσεις 25, 10, 23, 10, 33 για το θέμα τώρα των τηλεοπτικών αδειών και τα νεότερα με τις δηλώσεις του Υπουργού Επικρατείας του κ. Νίκου Παπά, και θα σας αναφέρω τι καινούριο είπε σήμερα στον ραδιοφωνικό σταθμό Real FM. Θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που είναι χρόνια στη δικηγορία, την κυρία Μέρη Χατζηκωνσταντίνου, δικηγόρο Παραρίο Πάγο, γνωστή και από τα πολιτικά, αλλά τώρα θα χρησιμοποιήσω αυτή σας την ιδιότητα του νομικού. Καλησπέρα.
Εάν κριθεί αντισυνταγματικός ο νόμος για τις τηλεοπτικές άδειες, δεν θα είναι μια ευχάριστη εξέλιξη για τη δημοκρατία. Γιατί? Για τη δημοκρατία δεν θα είναι η απόφαση του ανωτάτου οργάνου. Προφανώς για την κυβέρνηση, όχι για τη δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι ανώτατο αγαθό, το οποίο δεν μπορεί να τεκμέρεται ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει επειδή υπάρχει μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ. Κατά την άποψη του κ. Παπά, λοιπόν, δημοκρατική είναι η διαδικασία που ακολούθησε, παρακάμπτοντας το ΕΣΟΥΡΟΥ, παρακάμπτοντας τις διαδικασίες που προέβλεπε η διάσκεψη των Προέδρων για την εκλογή των νέων μελών που πραγματικά όφειλαν να εκλεγούν και δεν εκλέχθηκαν. Βέβαια, αυτά είναι και λάθη της προηγούμενης κυβέρνησης. Οφείλουμε να λέμε τα πράγματα πώς έχουν. Με την ολιγόρια που προφανώς έδειξαν σε σχέση με τη θητεία των μελών του ΕΣΟΥΡΟΥ. Συνεπώς, σε αυτό το κενό, σε αυτήν την τρύπα που λέω και εγώ, βρήκε ευκαιρία ο Ποντικός να εισχωρήσει και να δημιουργήσει πρόβλημα. Αλλά το πρόβλημα έπρεπε να γνωρίζει εκ των προτέρων όποιος πήρε αυτή την απόφαση. Είτε ήταν ο κύριος Παπάς, ήταν ο κύριος Τσίπρας, ο Πρωθυπουργός. Φαντάζομαι ότι δεν έγιναν όλα αυτά εν αγνία του, ότι θα το βρίσκε μπροστά του. Διότι πάνω απ' όλα έχουμε κράτος δικαίου. Συνεπώς, η δημοκρατία που βασίζεται στο κράτος δικαίου. Κυρία Χατζηκωνσταντίνου, επειδή μετράτε αρκετά χρόνια δικηγορίας μάχημης, έχετε ξαναδεί αυτά τα οποία συμβαίνουν. Τώρα, εγώ είμαι μικρότερος. Όσο και αν έτρεξα πίσω, δεν είδα ποτέ αναβολές, ακυρώσεις, φωνές, φωτογραφίες. Αυτά δεν τα ψάξα πολύ πίσω, δεν τα βρήκα πουθενά. Ξέρετε, εμείς οι δικηγόροι, κυρίως στην ποινική δικηγορία, οι ποινικολόγοι, λέμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να θώσουμε τον πελάτη μας είναι πολλές αναβολές μέχρι τις παραγραφείς. Αυτό λέει τα πάντα, νομίζω. Σε περιπτώσεις λοιπόν που ο ένοχος είναι ένοχος πράγματι και το γνωρίζουμε, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να ροκανίσουμε το χρόνο και να δημιουργήσουμε δικονομικά τερτύπια, να πω έτσι, που μπορεί να οδηγήσουν στο αποτέλεσμα της παραγραφής και της αθώσης. Σας το λέω αυτό γιατί ένας απλός άνθρωπος, όχι απλά ένας νομικός, μπορεί να αντιληφθεί από την καθημερινότητα που ζούμε τι σημαίνει να αρρωσταίνει ξαφνικά ο ένας, να αρρωσταίνει ο άλλος, να βρίσκουμε ξαφνικά προβλήματα. Κοιτάξτε, η προσωπική ζωή και τα προσωπικά δεδομένα προστατεύονται δια νόμου και για τον απλό πολίτη. Πολλό δε μάλλον για τους δικαστές. Σίγουρα όλοι πρέπει να ελέγχονται. Και σίγουρα κανένας δεν είναι στο απειρόβλητο. Να ελέγχονται όχι στην προσωπική του ζωή, να ελέγχονται για πειθαρχικά παραπτώματα τα οποία μπορούν να διαπράττουν. Πολλό δε μάλλον οι δικαστές, οι οποίοι είναι εκπρόσωποι του νόμου και είναι πάνω απ' όλα. Αλλά πολλές φορές με αυτά που ακούμε το timing, δηλαδή ενώ δύο χρόνια υπάρχει ίσως μια καταγγελία, υπάρχει κάποιο θέμα. Δεν είμαι σε θέση να κρίνω αν υπάρχει ή δεν υπάρχει. Τα αρμόδια όργανα θα το κρίνουν, θα το ελέγξουν και μπορεί πράγματι κάτι να υπάρχει. Το timing όμως, το να δημιουργείται ένα πρόσχομα αυτή τη στιγμή, ένα πρόβλημα σε μια απόφαση την οποία περιμένει όλη η Ελλάδα, όλο το Πανελλήνιο και είναι βάση της δημοκρατίας. Η δημοσιογραφία και ο ελεύθερος λόγος και ο τρόπος με τον οποίο κλείνουν κανάλια, ο τρόπος με τον οποίο μέσα σε 5 μέρες επιχείρησε με μία τροπολογία και σε 2 ώρες την πήρε πίσω ο κύριος Παπάς να κλείσει κανάλια, νομίζω ότι ακριβώς δείχνει ότι εξαντλήθηκαν όλες οι δυνατότητες που υπήρχαν για τις φτηνές δικαιολογίες, επιτρέψτε μου την έκφραση, οι οποίες μπορεί να οδηγούσαν σε αναβολή της έκδοσης απόφασης. Αλλά κοντός ψαλμός αλληλούια. Το τυπικό των προσφυγών έγινε δεκτό. Δεν έγινε και έγινε μετά. Είναι κάτι που συνηθίζεται. Το πρώτο που μάθαμε ήταν ότι τελικά δεν έγινε. Και μετά μαθαίνουμε ότι δεν θυμάμαι τον αριθμό, έγινε δεκτό τελικά και λέμε ότι μπαίνουμε πλέον να συζητηθεί στην ουσία της υπόθεσης πλέον. Αν θυμάστε, γιατί είναι κοντινό το παρελθόν αυτό, καταρχήν ξεκίνησε με εκείνο το, ας μου επιτραπεί η έκφραση, μαλλιοτράβηγμα υποτίθεται των προέδρων και αντιπροέδρων του Συμβουλίου της Επικρατείας σε σχέση με κάποια διαδικασία που θα ακολουθούν, αν έπρεπε να συνεδριάσει ή όχι. Σε δεύτερο επίπεδο, ξέρετε ότι το πρώτο που πρέπει να κριθεί είναι η βασιμότητα και το παραδεκτό μιας προσφυγής. Τύπης δηλαδή αυτό που λέμε εμείς οι νομικοί. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι για μας ρουτίνα και για τα δικαστήρια και για το ΣΤΕ. Είναι ρουτίνα. Είναι το πρώτο στάδιο που γίνεται και πολύ γρήγορα μάλιστα, γιατί είναι ξεκάθαρο για τους έγκριτους νομικούς του Συμβουλίου της Επικρατείας αν μια προσφυγή είναι τυπικά δεκτή ή όχι, βάσιμη και παραδεκτή. Άρα και το στάδιο στο οποίο έγινε, επιτρέψτε μου, δημιουργεί υπόνοιες και όχι αβάσιμες σχετικά με το τι υπήρχε από πίσω και ποιο παρασκήνιο μπορεί να υπήρχε και ποιες πιέσεις να ασκούνταν. Ο κόσμος όμως τώρα που ακούει λέει, μα το Συμβούλιο της Επικρατείας, το ανώτατο όργανο, γίνονται να δούμε, αρρωσταίνουμε, έσπασε το πόδι,
ο άλλος λείπει, θα τα αφήσουμε, θα ενημερώσουμε 24 ώρες. Αρχίζει ο κόσμος και χάνει λίγο και την εμπιστοσύνη του, που δεν πρέπει, αλλά λέει τι γίνεται. Κύριε Ταραπατσία, επιχειρήθηκε να γίνει. Κατά την ταπεινή προσωπική μου άποψη, η δικαιοσύνη έχει σταθεί στο ύψος της. Και αντέδρασε σφόδρα σε οποιαδήποτε τρικλοποδιά μπορεί, είτε λόγω των πολιτικών καταστάσεων, είτε της περιραίουσας ατμόσφαιρας, όπως χρησιμοποιήθηκε η έκφραση, να επιχειρηθεί, εν πάση περιπτώσει, να γίνει. Γιατί, ξέρετε, η δημοκρατία, ακόμη και στη δικαιοσύνη, είναι η πλειοψηφία. Και με 16 ψήφους έναντι 9, το πρώτο στάδιο ξεπεράστηκε. Με δεδομένο ότι ο κ. Παπαγεωργίου, ο εισηγητής των προσφυγών, γιατί στο Συμβούλιο Επικρατής υπάρχει ένας εισηγητής, ο αντιπρόεδρος που εισηγήθηκε το απαράδεκτο καταρχήν, πρέπει να σας πω ότι και στο θέμα της ουσίας έχει εισηγηθεί την συνταγματικότητα του νόμου Παπά. Και ότι πρέπει να απορριφθούν οι προσφυγές, γιατί πράγματι ο νόμος Παπά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το πρόβλημα βέβαια είναι διτό, το γνωρίζουμε. Είναι ότι αφενός αφαιρέθηκε η αρμοδιότητα του ΕΣΟΥΡΟΥ, η οποία είναι συνταγματικά κατοχυρωμένη από το Σύνταγμα του 2001 με την αναθεώρηση. Και από τις συστάσεις του 1989 του ΕΣΟΥΡΟΥ λειτουργεί προς αυτή την κατεύθυνση, με όσα προβλήματα αντιμετώπισε στη διάρκεια της θητείας του. Αλλά το δεύτερο πρόβλημα και βασικότατο που νομίζω ότι διαταράσσει την αρχή της ισονομίας είναι ο περιορισμένος αριθμός των τηλεοπτικών αδειών. Το 4 δεν προκύπτει από πουθενά. Όταν υπάρχουν οι συχνότητες και η εμβέλεια, να μπορέσουν να καλύψουν πολύ περισσότερα κανάλια από τα υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Τέσσερις η κυβέρνηση, η συγκυβέρνηση, τέσσερις. Το τι θέλω μέχρι το τι επιτρέπει ο νόμος είναι ερευνητέο από τη δικαιοσύνη και αν θέλετε παράνομο ή αντισταγματικό. Αυτό καλείται η δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή να ελέγξει και θα μπορούσε πράγματι να υπάρχει ένα σωστό νομικό αίρεσμα ή υπόβαθρο αν είχε κάνει λίγο καλύτερη προετοιμασία σε αυτό το επίπεδο ο κύριος Παπάς, δεδομένου ότι είχε δει τις αντιδράσεις που υπήρχαν για τον αριθμό των συχνοτήτων. Ήταν μόνο 4. Με κάτι πρόχειρες μελέτες από το Πανεπιστήμιο της Φλωρεντίας, αν δεν κάνω λάθος, ένα Ιταλικό Πανεπιστήμιο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τα δεδομένα της ελληνικής επικράτειας και των ελληνικών ραδιοσυχνοτήτων είναι γνωστά στην ελληνική επικράτεια. Με δεδομένο, μάλιστα, ότι και σε ευρωπαϊκό επίπεδο κατηγορήθηκε για την επιλογή του αριθμού 4 η κυβέρνηση. Και με δεδομένο ότι αυτό συνεχίστηκε και σφόδρα υπερασπίστηκε από τον κύριο Παπά, νομίζω ότι αυτά τα προβλήματα δεν, για έναν λογικό άνθρωπο που ήταν πολύ κοντά, θα ανέκυπταν. Δεν μπορεί να θέλω τυφλή η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι απέναντι στον νόμο, απέναντι στο Σύνταγμα. Θα μου πείτε βέβαια ότι αυτό το Σύνταγμα που το επικαλούμαστε έχει καταστρατηγηθεί καθημερινά το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θέλετε από τον νόμο Κατρούγκαλου και τις συντάξεις, θέλετε από την εργατική νομοθεσία, θέλετε από το περιουσιολόγιο, θέλετε από το φορολογικό, τη λέλαπα. Όλα αυτά καταστρατηγούνται καθημερινά. Από την αναδρομικότητα άρα των νόμων. Πλούν. Αν σε κάθε τι από αυτά, κύριε Τραπατζή, ο πολίτης είχε δίπλα του ένα νομικό και έκανε προσφυγές, πιστέψτε με, οι περισσότεροι βέβαια το κάνουν σε επίπεδο επιχειρήσεων. Το τελευταίο χρονικό διάστημα το 99% των νόμων που ψηφίζονται είναι αντισταγματικοί. Εν όψη και εν μέσω μνημονίων. Πολλό δε μάλλον στο τρίτο μνημόνιο, που εκεί πλέον παραδόθηκε άνευ όρων το Σύνταγμα, το ελληνικό Σύνταγμα, σε οποιαδήποτε άλλη δύναμη, για να μην πω περισσότερα αυτή τη στιγμή. Όλο αυτό τώρα το οποίο βιώνει η χώρα μας με τις τηλεοπτικές άδειες και παίρνω εγώ και τα γύρω-γύρω, είναι κάτι το οποίο περιμένατε από μια αριστερή κυβέρνηση. Που αν θέλετε, βάσει των πιστεύω, του καταστατικού και πολλών ιδεών, δεν προκύπτει από πουθενά. Αν θεωρήσουμε ότι οι συντηρητικές παρατάξεις της δεξιάς μέχρι τώρα λειτουργούσαν με πιο δημοκρατικές και πιο προοδευτικές διαδικασίες... Πάω λίγο πιο... Ναι, ο ΣΥΡΙΖΑ ακολούθησε κάποιες ριζοσπαστικές, όπως είπε και πρόσφατα ο Πρωθυπουργός, επιλογές, οι οποίες όμως αυτές τις ριζοσπαστικές επιλογές που πολλοί μπορεί να τις περιμένανε και να τις περιμέναμε για το καλύτερο. Στην ουσία καταστρατηγούν ατομικές ελευθερίες, περιορίζουν τις ατομικές ελευθερίες. Και το σημαντικό είναι αυτό. Οι νόμοι που θεσπίζονται είναι ακριβώς για να βελτιώνουν τις ατομικές ελευθερίες του πολίτη. Εδώ λειτουργεί με τον αντίθετο τρόπο. Και ξέρετε, αυτό δεν είχε και ένα λογικό επιχείρημα που μπορεί να είναι το μνημόνιο. Τα μνημόνια δεν προέβλεπαν τέτοιο περιορισμό της ελευθερίας του λόγου. Από πουθενά. Δεν ήταν προαπαιτούμενο να περιοριστεί ο αριθμός των καναλιών και ενώ υπάρχει συχνότητα και εμβέλεια, λιγότερες φωνές να ακούγονται και λιγότεροι πιθανόν να καταγγέλουν αυτά που μπορεί να συμβαίνουν νόμιμα ή παράνομα.
Τώρα από εδώ και πέρα τι περιμένουμε την ερχόμενη εβδομάδα. Βιάζομαι να πω την απόφαση. Από ό,τι δεσμεύτηκε το Συμβούλιο Επικρατείας, Δευτέρα και Τετάρτη θα συνεδριάσει. Συνεπώς το αργότερο πιστεύω ότι την Πέμπτη θα έχουμε, αν δεν είναι Τετάρτη, την Πέμπτη θα έχουμε οπωσδήποτε. Είναι υποχρεωμένοι να τη βγάλουν τόσο γρήγορα την απόφαση? Δεν είναι υποχρεωμένοι. Αν υπάρξει ανάμεσά τους κάποιος διάλογος ο οποίος δεν οδηγήσει, θα πρέπει, μπορεί να πάρει και κάποιες μέρες παραπάνω. Είναι θέμα ημερών δηλαδή? Είναι θέμα ημερών. Είναι θέμα ημερών. Ή μηνών δεν μπορούν. Εδώ και να συνεδριάσει και να μάθουμε την ημερομηνία, πέρασε πάλι ένα διάστημα μετά το δελτίο τύπου που έβγαλε ο πρόεδρος. Άρα, μήπως και αυτό πάει πάλι να φτάσουμε. Πρέπει να σας πω το εξής. Την Παρασκευή που μας πέρασε, ήμουν στην Αθήνα και επειδή μου αρέσει να παρακολουθώ οτιδήποτε έχει σχέση με τη δικαιοσύνη, οργάνωσε μια πολύ καλή ομιλία, το Ποτάμι, όπου ήταν ο κύριος Πικραμένος. Ο τίτλος ήταν «Ποιος απειλεί τη δικαιοσύνη». Αυτό λοιπόν που είπε ο πρόεδρος χαριτολογώντας είναι ότι πολλές φορές και εν ώψη Σαββατοκύριακου έλεγα στα μέλη της Ολομέλειας, θέλετε να παραμείνουμε, να τελειώσουμε μέχρι αργά το βράδυ, να διακόψουμε για φαγητό και να ξανάρθουμε, εν πάση περιπτώσει να τελειώσουμε. Γιατί και οι σύνεδροι, οι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας έχουν ευθύνη. Δεν μπορούν να παρατείνουν χωρίς τυπικών ίσως κολλημάτων που μπορεί να υπάρχουν την έκδοση των αποφάσεων. Ευθύνονται απέναντι καταρχήν στο λαό και ευθύνονται, υπάρχουν και, ξέρετε, και ανώτερα όργανα, ευρωπαϊκά δικαστήρια που μας ελέγχουν γι' αυτό. Συνεπώς, ό,τι πίεση ακόμη και να ασκηθεί, νομίζω ότι η απόφαση είναι πολύ κοντά στο να εκδοθεί. Και τι γίνεται στην περίπτωση στην οποία κριθεί αντισυνταγματικό ο νόμος Παπά? Είναι κάτι το οποίο βλέπω ότι η κυβέρνηση από τις δηλώσεις και του Υπουργού και των υπολείπων, οι οποίοι δεν επηρεάζουν την απόφαση, λέει ότι υπάρχει. Δεν θα είναι μια ευχάριστη εξέλιξη για τη δημοκρατία. Η τροπολογία είναι ένα βήμα για τη μετάβαση στο νέο τηλεοπτικό νόμο. Πρέπει έτσι να το κάνουμε, γιατί διαφορετικά σημαίνει ότι δεν έχει άδεια για την πρόβλεψη του άρθρου 15 του συντάγματος κτλ. Δεν βλέπω να είναι έτοιμη η κυβέρνηση. Τι σημαίνει? Πρακτικά, κύριε Τραπατζή, όταν ένας νόμος κριθεί αντισυνταγματικός, θα πρέπει να αρθούν οι συνέπειες του νόμου αυτού και να επανέλθουμε στην προτέρα κατάσταση. Και πού θα βγουν τα χρήματα? Θα σας πω καταρχήν ένα παράδειγμα. Πρόσφατα ο Πρωθυπουργός αποδέχθηκε τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας για τους αναδρομικούς μισθούς που έπρεπε να δώσει στους δικαστές. Τους κάλεσε στο γραφείο του, τους ανώτατους δικαστές, και τους είπε πράγματι, οι περικοπές που κάναμε και οι νόμοι βάσει των οποίων στηρίχθηκαν οι περικοπές ήταν αντισυνταγματικές. Προφανώς πρέπει να σας δώσουμε τα οφειλόμενα αναδρομικά που σας κόψαμε. Κατά τη στοιχεία και αναλογία, αν ο νόμος κριθεί αντισυνταγματικός πάλι από το ΣΤΕ, θα πρέπει η κυβέρνηση και ο υπουργός που το χειρίστηκε με το Υπουργικό Συμβούλιο να προχωρήσουν, να αποδεχθούν τις συνέπειες και προφανώς μετά από αυτό, γιατί αυτή ήταν και η τοποθέτηση της Νέας Δημοκρατίας και του Πρόεδρου μας, του κυρίου Μητσοτάκη, να προχωρήσουμε πλέον στην εκλογή των μελών του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης με τον νόμιμο τρόπο από τη διάσκεψη των Προέδρων, όπως προβλέπετε. Και επειδή πολλοί μπορεί να ακούν διάσκεψη Προέδρων της Βουλής και να μην ξέρουν ποιοι είναι οι Πρόεδροι της Βουλής, ποια είναι αυτή η διάσκεψη, γιατί πολλές ερωτήσεις δέχτηκα κι εγώ, είναι ο Πρόεδρος και Αντιπρόεδροι της Βουλής τώρα, οι τέως Πρόεδροι της Βουλής, οι οποίοι διατελούν ακόμη βέβαια αυτή τη στιγμή βουλευτές, είναι ο Πρόεδρος της Επιτροπής Διαφάνειας και επίσης ο Πρόεδρος Θεσμών και Διαφάνειας και ο Πρόεδρος της Διαρκούς Επιτροπής. Και αν δεν κάνω λάθος, να είναι και οι πρόεδροι των κοινοβουλευτικών ομάδων. Και όταν υπάρχουν ανεξάρτητοι βουλευτές και εφόσον εκπροσωπούνται, είναι και ένας εκπρόσωπος. Αυτό τι δείχνει? Δημοκρατία και πολυφωνία. Δεν μπορεί κάποιος λοιπόν να πει, και μάλιστα πολλές φορές και πλειοψηφία. Όχι διότι μόνο μερίς ενέργεια, άντε να κλέψω και να τίτλω ακριβώς, πολιτισμό. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, αν αυτό το όργανο δεν είναι συλλογικό και δημοκρατικό στο να αποφασίσει ποια θα είναι τα μέλη που προτείνει βάσει νόμου ο πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Βούτης, πράγματι αυτό προβλέπεται από την νομοθεσία, και δεν είναι νόμιμο, δεν μπορεί να συνταχθούν όλοι οι υπόλοιποι αυτοί φορείς, όλοι αυτοί οι υπόλοιποι πρόεδροι. Πάνω στις προτάσεις που θα. Μόνο και μόνο γιατί πρέπει να νομιμοποιηθεί αναδρομικά με ένα ΕΣΟΥΡΟΥ που θα έχει μία σύνθεση της απολύτου επιλογής της κυβέρνησης, μία διαδικασία
η οποία ακολουθήθηκε αντισταγματικά. Λέμε, με δεδομένο που η απόφαση θα κριθεί αντισταγματική από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Σε δύσκολη θέση όμως θα είναι η κυβέρνηση κάτι τέτοιο. Πρέπει να επιστρέψει τα χρήματα. Μιλάμε ότι η διαδικασία ακυρώνεται, άρα επιστρέφει ξανά τα χρήματα. Πού θα τα βρει? Τυπικά τα χρήματα αυτά έχουν κρατηθεί, γιατί όπως είπε και ο Πρωθυπουργός και ο κ. Παπάς, τα χρήματα αυτά θα δινόταν σε συγκεκριμένους σκοπούς προς όφελος των πολιτών. Δεν δόθηκε ακόμη κάτι, δεν εξαγγέλθηκε κάτι. Προφανώς ένα κουμπαρά είναι κρατημένα τα χρήματα αυτά, για να μιλήσουμε απλοϊκά. Άρα υπάρχουν. Και αν όμως τα χρησιμοποιήσαμε για τις συντάξεις του μηνός Νοεμβρίου και... Εγώ θα σας πω κάτι άλλο. Ότι δικαίωμα και των υπόλοιπων καναλιών που πήρανε μέρος στο διαγωνισμό ή των υπόλοιπων καναλιών που δεν πήρανε και εκπέμπουν, γεννώνουν δικαιώματα αποζημιώσεων, ξέρετε. Γιατί με όλη αυτή την περιραίουσα ατμόσφαιρα, μεγάλα κανάλια, να μην αναφέρω, οδηγήθηκαν στο να είναι έτοιμα να κλείσουν, οδηγήθηκαν στο να κάνουν ρυθμίσεις με τις τράπεζες διαφορετικές από αυτές που θα έκαναν αν ήταν σε λειτουργία, αν έπαιρναν άδεια, και είναι γνωστό αυτό, σε σχέση με τα δάνεια τα οποία έχουν με τις τράπεζές τους, οδηγήθηκαν σε διαφορετικές συμβάσεις εργασίας με το προσωπικό, πάρα πολύ απλά. Εγώ σας λέω ότι μία απλή τηλεπαρουσιάση ενός καναλιού, το οποίο επίκειται να κλείσει, υποτίθεται μέχρι το τέλος του χρόνου, μπορεί να προσφύγει και να ζητήσει αποζημιώσεις. Από ποιον? Να αποζημιωθεί όμως. Το δικαίωμα της αποζημίωσης για τη βλάβη που υφίσταται ο απλός πολίτης, όχι απλά το κανάλι, υπάρχει από το Σύνταγμα και από τον νόμο. Οπότε σκεφτείτε πόσες παραμέτρους μπορούμε να βγάλουμε με μια αλυσίδα δικαστικών ίσως εκδιώξεων ή επιδιώξεων ή αποζημιώσεων από όλους αυτούς τους εργαζόμενους που ήταν μετέωροι και είναι ακόμη μετέωροι μέχρι την Τετάρτη η απόφαση. Όχι ότι δεν μπορούν και μετά βεβαίως να προσφύγουν, αλλά εγώ σας λέω σε περίπτωση που κριθεί αντισταγματικό. Στήσαμε 6 μήνες εργασιακές σχέσεις, προγραμματισμό, επιχειρηματικές δράσεις σε έναν αντισταγματικό νόμο. Τώρα βέβαια κάποιοι που μας παρακολουθούν θα πούν καλά, τόσο στο πόδι μπορεί να το κάναν, δεν πέρασε από νομικούς, δεν το ελέγξαν, δεν είδαν αυτά τα οποία θα δει και το Συμβούλιο της Επικρατείας. Τόσο στο πόδι, τόσο δηλαδή πρόχειρα. Νομίζω ότι ήταν επιδίωξη, δεν είχε να κάνει με το αν ήταν στο πόδι. Δηλαδή, η γνώση του ήταν κάτι το οποίο δεν θα. Αυτό είναι το ερώτημα των περισσοτέρων. Μα είναι δυνατόν τόσο επιπόλαια. Το έκαναν και εμένα. Τόσο επιπόλαια να λειτουργεί μια κυβέρνηση. Νομικό συμβούλιο. Θα σας πω το εξής. Δεν είναι επιπολαιότητα σε 2 ώρες μια τροπολογία που την εισάγει στη Βουλή, επειδή ο κύριος Βούτσης λέει όχι. Δεν ξέρω όμως, καμιά φορά η πολιτική έχει πάρα πολλές παραμέτρους και έχει πάρα πολλές πιέσεις, τις οποίες δεν γνωρίζουμε. Είναι πολύ καλά, καλύτερα, απλοϊκά να λέμε ότι είναι επιπολαιότητα, γιατί τις περισσότερες φορές είναι και σκοπιμότητα. Τα νεότερα, άρα, μέσα στην εβδομάδα, είναι ζεστή εβδομάδα πολιτικά αυτή, είναι θερμή? Είναι θερμή. Ζεστή εβδομάδα του όχι. Γιατί α, την Παρασκευή είναι το όχι. Είναι η κρίσιμη εβδομάδα του όχι. Και δεν ξέρω... Τώρα, κοιτάξτε όμως, τώρα τι κάνουμε. Μπαίνουμε στη διαδικασία αυτή, το ότι προκαταβάλουμε την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Όχι, εγώ δεν προκαταβάλω. Το όχι μπορεί να είναι όχι στη συνταγματικότητα ή όχι στις περισσότερες άδειες. Πάντως ένα όχι σίγουρα θα υπάρχει. Είτε θα είναι απόρριψη των προσφυγών, είτε θα είναι όχι στον παπά. Οπότε... Ήταν έξυπνο αυτό που είπατε. Άρα περιμένουμε να τα πούμε, κύριε Χατζηκωνσταντίνου, προς το τέλος της εβδομάδος. Θα θέλαμε πάλι να σας έχουμε εδώ στο στούντιο για να μπορέσουμε να συζητήσουμε μετά από εκεί και πέρα. Επί της απόφασης, όποια και αν είναι αυτή, και να αναλύσουμε περισσότερο πλέον, βλέποντας και το σκεπτικό, διαβάζοντας και το σκεπτικό, τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί εκεί είναι και οι εξελίξεις οι οποίες θα υπάρχουν. Εγώ θα σας βάλω και μια άλλη παράμετρο. Διαβάτε. Υπάρχει και θέμα ευθύνης υπουργών και θα το συζητήσουμε. Υπάρχει θέμα ποινικών ευθυνών. Θα το συζητήσουμε αυτό, γιατί ξέρετε έχουν γίνει και μηνύσεις. Από τα κανάλια, πέρα από τις προσφυγές που έχουμε σε επίπεδο διοικητικό. Κατάει πάνω εκεί, έχει. Έχει τις ίδιες αιτιάσεις, τον ίδιο αιτιώδη σύνδεσμο που λέμε εμείς, είναι η ίδια η αιτία. Αυτό όμως πρέπει να το συζητήσουμε, γιατί όταν τελειώσουμε με το θέμα του συνταγματικού ή όχι νόμου, κάποια στιγμή πρέπει να δούμε και τις ποινικές ευθύνες. Και πέρα από τους υπουργούς, υπάρχει μήνυση και ποινική ευθύνη ακόμη και του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου, ξέρετε. Έχουν ασκηθεί από τον Α, αν δεν κάνω καλά. Δηλαδή πολύ. Πάρα πολλές δίκες. Πάρα πολλές δίκες. Έχει δικαίωμα η κυβέρνηση επί της απόφασης να κάνει προσφυγή? Δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα το χειριστεί. Προσφυγή όχι, αλλά μπορεί να γίνει ανάκληση, μπορεί να γίνουν πολλά. Αλλά ας μην προκαταβάλουμε, είπαμε, την απόφαση. Ας περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι και μετά να μιλήσουμε για τις εξελίξεις. Ωραία. Άρα, πριν το όχι στις 28ης, περιμένουμε να δούμε την απόφαση. Ακριβώς. Κύριε Χατζηκωνσταντίνου, σας ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πάμε στη διαφημίση λοιπόν, μετά την πολύ ωραία εξήγηση που είχαμε από την κυρία Μέρη Χατζηκωνσταντίνου.
Ναι, Δημήτρη, πάμε, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ στην εκπομπή μας. Πάμε τώρα να βοηθηθούμε για το θέμα των συντάξεων από τον εργατολόγο, τον κύριο Λεωνίδα Παπά. Καλώς ήρθατε. Καλώς τώρα σας διαβάζω εδώ, βλέπω πάλι, επιτρέψτε την έκφραση, πάλι αίμα θέλουν, λέει. Ναι. Τι γίνεται. Καταρχήν τώρα, να πούμε καλησπέρα στους τηλεθεατές και από μένα. Κοιτάξτε, πρέπει να πούμε μια σκληρή πραγματικότητα ότι ακόμη και σήμερα το ασφαλιστικό μας σύστημα, το συνταξιοδοτικό σύστημα μετά τις περικοπές που έχουν γίνει αρχής γενομένης από το 2010, δεν είναι βιώσιμο. Παρά το νέο ασφαλιστικό, παρά τη μεταρρύθμιση Κατρούγκαλο, η οποία έχει πολλά προβλήματα, έχει και κάποια θετικά σημεία, δεν έχει καταστεί βιώσιμο. Θέλω να πω απλά στον κόσμο ότι η αναλογία εργαζομένου προς συνταξιούχο είναι 1,5 προς 1. Οι εισφορές 1,5 εργαζομένου που έχει μέσο μισθό γύρω στα 650 με 700 ευρώ είναι 450 με 500 ευρώ. Η μέση σύνταξη πρώτων τελευταίων περικοπών ήταν 9 κατοστάρικα, 900 ευρώ. Κύριε Κεπικουρική, μαζί στο σύνολό τους κατά μέσο όρο μπορεί τώρα να είναι στα 8-8,5. Θέλω να πω ότι τα 500 ευρώ δεν μπορούν να πληρώσουν συντάξεις των 800 ευρώ. Αυτό προϊονίζεται αναμφίβολα νέες μειώσεις στο επόμενο χρονικό διάστημα. Θα είναι διετία, θα είναι τριετία. Υπάρχουν τρεις τρόποι για να αντιμετωπιστεί αυτό το έλλειμμα και αυτή η μη βιωσιμότητα του ασφαλιστικού. Ο ένας τρόπος είναι να έχουμε ανάπτυξη, αύξηση της απασχόλησης, συλλογικές συμβάσεις και να εισστρέψουν ασφαλιστικές εισφορές στα ασφαλιστικά ταμεία. Βραχυπρόθεσμα δεν πρόκειται να γίνει. Μεσοπρόθεσμα ίσως. Ο δεύτερος τρόπος είναι να χρηματοδοτήσει η πολιτεία, το κράτος, το ασφαλιστικό σύστημα με 7, 8, ίσως και 10 δις ευρώ επιπλέον το χρόνο. Αυτό είναι φύση αδύνατο για τα επόμενα 2 με 3 χρόνια. Ο τρίτος τρόπος είναι η μείωση των παροχών, η μείωση των συντάξεων. Μάλλον είναι ο πιο πιθανός τρόπος, ο πιο πιθανός δρόμος που θα ακολουθήσει κάθε κυβέρνηση για την επόμενη τουλάχιστον διετία-τριετία. Όσο πιο γρήγορα έρθουν επενδύσεις, όσο πιο γρήγορα αυξηθεί η απασχόληση και τονωθούν τα οικονομικά των ταμείων, τόσο πιο γρήγορα θα σταθεροποιηθεί το ασφαλιστικό και θα μπορούμε να μιλάμε για μια σταθερότητα η οποία δεν απαιτεί νέες περικοπές. Αυτή τη στιγμή αυτό δεν μπορεί να το πει κανείς. Βέβαια, επειδή πρέπει να συγκρίνουμε και ας μην πολιτικολογήσουμε, η προηγούμενη κυβέρνηση μιλούσε για ρήτρα μηδενικού ελλείμματος και μιλάω κυρίως για τα επικουρικά. Εδώ πήγαμε σε μια σφαγή των επικουρικών συντάξεων. Και ξέρετε, αυτές τις ημέρες οι συνταξιούχοι των επικουρικών ταμείων λαμβάνουν την ενημερωτική επιστολή του Υπουργού του κ. Κατρούγκαλου, όπου κάτω-κάτω λέει ότι όταν θα έρθει η άνοδος της οικονομίας που την περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή, θα αυξηθούν οι συντάξεις. Αυτό θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή αποτελεί κοροϊδία για τους συνταξιούχους. Υπάρχουν συνταξιούχοι που και με τα αναδρομικά τον άλλο μήνα θα δουν συντάξεις από εκεί που έπαιρναν 2,5-3 εκατοστάρικα να πάνε στα 70-80 ευρώ. Είναι υπερβολικά μεγάλες οι περικοπές, κυρίως στις παροχές των επικουρικών ταμείων. Και οι κύριες όμως συντάξεις επλήγησαν, το γνωρίζουν οι τηλεθεατές. Μπήκε κράτηση ασθενείας στις επικουρικές, μπήκε κράτηση ασθενείας στις διπλές συντάξεις και στις συντάξεις χειρίας, ενώ υπήρχε επιλογή, δυνατότητα επιλογής του ασφαλισμένου. Και γενικώς τα τελευταία 2 χρόνια έγιναν πάρα πολλές μειώσεις συντάξεων. Ξέρετε, υπάρχει ένα επιχείρημα από τη σημερινή κυβέρνηση ότι οι προηγούμενοι κάναν 9-10 μειώσεις συντάξεων. Και τώρα έγιναν πάρα πολλές μειώσεις. Αν βάλουμε και το ΕΚΑΣ, μπορώ να πω ότι είναι εφάμιλες. Εγώ θα ήθελα η σημερινή κυβέρνηση να μην πολιτεύεται με τη λογική τι έκαναν οι προηγούμενοι, να μην πολιτεύεται με τη λογική τι παρέλαβαν, αλλά με τη λογική του τι πρέπει και τι μπορεί να κάνει. Σε αυτό το πεδίο δεν τα έχει πάει καθόλου καλά. Βέβαια, το παν δεν είναι το ασφαλιστικό και το συνταξιοδοτικό. Αυτά καλώς ή κακώς εξαρτώνται από την πορεία της οικονομίας. Και η πορεία της οικονομίας δεν είναι καλή. Άρα και το ασφαλιστικό δεν πηγαίνει καλά. Ήδη ακούτε ότι για να πληρωθούν συντάξεις προσπαθούν από ό,τι πάτω άλλες, τα έχουν πάρει, ακριβώς, από άλλες τρύπες να πάρουν χρήματα. Από το Ταμείο των Επόμενων Γενεών, κάτι που είναι άδικο και παράλογο, δεν μπορεί οι σημερινοί συνταξιούχοι να τρώνε από τις συντάξεις των επόμενων συνταξιούχων, των επόμενων γενεών συνταξιούχων. Είναι παράλογο. Αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πληρωθούν οι σημερινές συντάξεις. Τα πράγματα είναι δύσκολα, αδιέξοδα και δυστυχώς προϊονίζονται νέες μειώσεις. Είστε ένας έκριτος εργατολόγος. Το όπλο των συνταξιούχων που παίρνουν και στην εκπομπή και λένε, εγώ όταν έπρεπε τις πλήρωνα τις εισφορές μου. Μου είχαν πει τότε ότι θα πάρω τόσα, υπολόγισα, πλήρωνα, έδινα. Το όπλο τους ποιο είναι για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν κόβεται. Πριν μιλήσουμε για το όπλο τους, που το μόνο όπλο τους είναι η προσφυγή στη δικαιοσύνη, δεν έχουν άλλο όπλο, πρέπει να πούμε το εξής, ότι το ελληνικό ασφαλιστικό σύστημα μέχρι και την τελευταία μεταρρύθμιση του νόμου Κατρούγκαλου
ήταν αναδιανεμητικό, δεν ήταν αναλογικό, ανταποδοτικό. Δηλαδή δεν έπαιρνε σύνταξη από τις δικές σου εισφορές, έπαιρνε σύνταξη βάσει των εισφορών που κατέβαλαν οι εργαζόμενοι, οι απασχολούμενοι την περίοδο που εσύ ήσουν συνταξιούχος. Δεν είχε σημασία αν εσύ είχες καταβάλει πολλές εισφορές και εγκαίρως και εμπροθέσμως ό,τι σου ζήτησε το ασφαλιστικό σου ταμείο. Η οικονομία λοιπόν τώρα που δεν πάει καλά, ακόμη και αυτοί που πλήρωσαν υψηλές εισφορές, ζημιώνονται συνταξιοδοτικά. Αυτή τη λογική το ασφαλιστικό του Κατρούγκαλου πάει να την αλλάξει. Αλλά έχει μειώσει πάρα πολύ τις παροχές, έχει καταφανείς αδικίες, ιδίως για αυτούς που φεύγουν με πολλά χρόνια και ψηλές αποδοχές, γιατί πλέον ο νέος τρόπος υπολογισμού της κύριας σύνταξης έχει δύο σκέλη. Έχει την εθνική και την ανταποδοτική. Η εθνική, είτε φύγεις με 40 χρόνια και έχεις δώσει πολλές αποδοχές, και οι εισφορές, είτε φύγεις με 20 ή 15 χρόνια, θα είναι 384 ευρώ σε πλήρη σύνταξη, με 20 ετία βέβαια. Από εκεί πέρα το ανταποδοτικό κομμάτι καταλαβαίνετε ότι έχει κλείσει την ψαλίδα μεταξύ των συντάξεων. Αυτό είναι άδικο και είναι αντικίνητρο για τον ασφαλισμένο. Εγώ που έχω 25 χρόνια δεν έχω πλέον κίνητρο να ασφαλιστώ και να τα κάνω 30, 35, 40. Αυτό είναι παράλογο. Και έχει πολλούς τέτοιους παραλογισμούς στο ασφαλιστικό. Όχι ότι δεν είχε παλιότερα. Είχε πολλές διατάξεις, ιδιαίτερα προνομιακές, χαμηλά όρια ηλικίας, ιδιαίτερα ανταποδοτικές παροχές για κάποιους συνταξιούχους. Αλλά εν πάση περιπτώσει και αυτό δεν είναι λογική. Όσο αυξάνονται τα χρόνια και οι αποδοχές, να μην δίνω επιπλέον κίνητρο, αντίστοιχα να μειώνω τις παροχές των ασφαλιστικών ταμείων. Ακούω συνεχώς και λένε για τους μεγαλοσυνταξιούχους, για αυτούς οι οποίοι παίρνουν διπλή σύνταξη. Αυτό αυτούς... είναι ένας μύθος, κύριε Τραμπατζή. Αυτό ακριβώς. Επειδή ξέρω ότι το παρακολουθείτε και τα ξέρετε πολύ καλά. Που έχουν πολλές συντάξεις και πολύ ψηλές συντάξεις, είναι ελάχιστες χιλιάδες έως και εκατοντάδες. Ακόμη και αν αύριο κοπούν αυτές οι συντάξεις, το δημοσιονομικό όφελος είναι μηδενικό. Επιπλέον, πρέπει να σας πω ότι αυτοί που έχουν διπλές συντάξεις ή υψηλή, κυρία Κεπικουρική, υπέστησαν τις μεγαλύτερες περικοπές. Λέω μόνο ενδεικτικά το εξής. Ένα συνταξιούχος, ένα ζευγάρι, 1.200 ευρώ σύνταξη προκρίσης. Σήμερα δεν ξεπερνάει το χιλιάρικο. Δύο συνταξιούχοι στο ίδιο ζευγάρι, 600 και 600, πάλι 1.200, είναι αρκετά πάνω από τα 1.000, μπορεί να είναι και στα 1.070-1.080. Πράγμα που δεν έχει λογική. Αυτοί που είχαν ψηλές συντάξεις, μεγάλες συντάξεις, έχουν υποστεί τις μεγαλύτερες περικοπές. Και σας λέω, δεν υπάρχει ιδιαίτερο δημοσιονομικό όφελος σε αυτού του είδους τις συντάξεις. Υπέστησαν μειώσεις, σωστά υπέστησαν μειώσεις και αυτοί όπως και οι άλλοι, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει όφελος ιδιαίτερο από αυτές τις περικοπές. Η μέση σύνταξη είναι 900 ευρώ. Το μεγαλύτερο ταμείο το ασφαλιστικό είναι το ΙΚΑ. Το ΙΚΑ δίνει κατά μέσο όρο γύρω στα 750 με 800 ευρώ κύρια σύνταξη και πλέον γύρω στα 120-130 επικουρική. Αυτές οι συντάξεις είναι ο μεγάλος αριθμός όπου αν επέλθει περικοπή υπάρχει δημοσιονομικό όφελος. Και βέβαια, οι συνταξιούχοι πρέπει να πούμε ότι είναι ο εύκολος στόχος. Εάν θέλεις, χωρίς να γίνεις δυσάρεστος, αν δεν θες να κάνεις μεταρρυθμίσεις, να τα βάλεις με επαγγελματικές τάξεις, αλλά θες να έχεις την πρώτη του μηνός αποτέλεσμα, ξέρεις ότι θα πας στους μισθωτούς και στους συνταξιούχους. Πλέον ούτε στους φορολογούμενους. Γιατί με το φορολογικό που υπάρχει και με τους φόρους που έχουν επιβληθεί, είναι βέβαιο ότι έχει εξαντληθεί η φοροδοτική ικανότητα των πολιτών και δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν στις φορολογικές τους υποχρεώσεις. Άρα με βεβαιότητα μισθωτοί και συνταξιούχοι. Έτσι βέβαια λειτουργήσαν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, για να είμαστε δίκαιοι. Και αυτό απέτυχε παταγωδός. Δεν πρέπει να κάνεις εσύ όμως ότι κάνουν οι προηγούμενοι. Εννοείται ότι σε μια άλλη κυβέρνηση, η οποία κρατάς άλλη πολιτική. Φυσικά. Κοιτάξτε, εγώ είμαι απεσιόδοξος για την πορεία της οικονομίας. Είμαι απεσιόδοξος για την πορεία της κυβέρνησης, διότι δεν κρίνω θέματα διαπλοκής, δεν κρίνω θέματα ιδεολογικά, κρίνω θέματα απλής καθημερινής πολιτικής διαχείρισης και σε αυτό το κομμάτι αυτή η κυβέρνηση έχει αποτύχει παταγωδώς. Μου δίνει την εντύπωση ότι στερούνται τα μέλη αυτής της κυβέρνησης στοιχειωδών ικανοτήτων να διαχειριστούν την καθημερινότητα. Δυστυχώς. Και το λέω αυτό όχι για να το πω, δείτε την κοινοβουλευτική εκπροσώπηση της Καβάλας. Ο μέσος όρος των καβαλιωτών βουλευτών είναι πολύ πάνω από τον μέσο όρο των μελών της κυβέρνησης. Δεν το λέω για να επενέσω τους καβαλιώτες βουλευτές, αλλά δείτε ποιοι μας κυβερνούν σήμερα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και θεωρώ ότι αυτή η κυβέρνηση, ακόμη και όπως πορεύεται, θα μπορούσε να έχει αποφύγει πολλά λάθη, να έχει κάνει τη συμφωνία πολύ νωρίτερα, ένα χρόνο πριν. Θα είχαμε γλιτώσει και τις δύο ανακεφαλαιοποιήσεις τραπεζών, και το κλείσιμο των τραπεζών, και πολλές μειώσεις στις συντάξεις. Για κάποιες, αν θέλετε, ιδεολειψίες, έχουμε βρεθεί να λαμβάνουμε μέτρα τα οποία ήταν αχρίαστα και να καθυστερεί η επάνωδος στην ανάπτυξη. Κάτι που μπορούσε και η σημερινή κυβέρνηση να το έχει αποφύγει. Πόσο μπορούν να ροκανίζουν τον πάτο, γιατί όχι έχει φανεί ο πάτος, τώρα έχει τελειώσει και ο πάτος. Δηλαδή, πόσο ακόμα θα παίρνουν δάνεια για να πληρωθούν συντάξεις, θα παίρνουν από τα αποθεματικά αριστερά και δεξιά, πόσο μπορεί τυπικά να τραβήξει αυτό. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια κατάσταση που για το τρίτο τρίμηνο του έτους
χρειάστηκε να μπει χέρι σε αποθεματικά άλλων λογαριασμών και να χρησιμοποιηθούν δανεικά. Δηλαδή, τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων αρκούσαν για το 75-80% των συντάξεων. Είναι μεγάλη διαφορά. Είναι μεγάλο το κενό. Αυτό το κενό δεν μπορεί να καλυφθεί, εκτός αν αύριο έχουμε αύξηση της απασχόλησης 10%, που είναι απίθανο. Το θεωρώ απίθανο. Άρα, την επόμενη διετία, τριετία, να είναι προετοιμασμένοι οι συνταξιούχοι ότι θα έχουμε πιθανότατα και νέες μειώσεις συντάξεων. Πόσο, δηλαδή, πόσο ακόμα κάποιος. Όταν ακούνε έναν υπουργό να λέει δεν θα γίνουν μειώσεις συντάξεων, να είναι βέβαιοι ότι θα γίνουν μειώσεις συντάξεων. Τώρα, το πού θα πάμε και πώς θα πάμε, δεν θέλω να το σκέφτομαι. Δεν θέλω καν να διανοούμαστε ότι μπορεί να πάμε σε λογικές βουλγαροποίησης των συντάξεων. Αν και πρέπει να ξέρετε ότι με την κατάργηση των κατωτάτων ορίων, τα οποία προστάτευαν τους χαμηλούς συνταξιούχους, με την κατάργηση του ΕΚΑΣ, το οποίο είναι επίδομα βέβαια, δεν είναι σύνταξη, βλέπουμε πλέον συντάξεις των 200 ευρώ, των 150, των 170 και δεν έχουμε δει συντάξεις με τον νέο τρόπο υπολογισμού. Γιατί δεν έχουν βγει ακόμη οι διευκρινιστικές εγκύκλοι από τα ταμεία. Όσοι υπέβαλαν έτσι μετά τις 13 Μαΐου του 2016, για αυτούς τα ασφαλιστικά ταμεία δεν μπορούν να εκδώσουν οριστικές συντάξεις, μόνο προσωρινές. Άρα λοιπόν ο νέος τρόπος υπολογισμού δεν έχει εφαρμοστεί γιατί δεν έχουν βγει ακόμη οι διευκρινήσεις. Επίσης πρέπει να πούμε ότι από 1η-1η-17 έχει νομοθετηθεί η σύσταση και η συνένωση όλων των ταμείων σε ένα μόνο ασφαλιστικό ταμείο, στον ΕΦΚΑ, Ενιαίος Φορέας Κοινωνικής Ασφάλισης. Καταλαβαίνετε, επειδή βρισκόμαστε στην Ελλάδα, ότι μέχρι να λειτουργήσει και να περπατήσει το καθεστώς του ενός ασφαλιστικού ταμείου θα χαθεί πολύτιμος χρόνος και φοβάμαι ότι θα την πληρώσουν αυτοί που από εδώ και πέρα και μέχρι το καλοκαίρι θα ζητήσουν ή θα περιμένουν να πάρουν σύνταξη. Επίσης, πρέπει να μεταφέρουμε την είδηση ότι, από ό,τι φαίνεται, πιθανότατα ο ΕΦΚΑ θα έχει 9 διευθύνσεις ανά την Ελλάδα. Η διεύθυνση στην περιφέρειά μας θα είναι, μάλλον, δυστυχώς, στην Κομωτινή. Η Καβάλα ενδεχομένως να είναι υποδιεύθυνση. Δεν θα έχουμε δηλαδή κατέβει, θα έχουμε μια διεύθυνση του ΕΦΚΑ στην Κομωτινή. Στην Καβάλα πιθανό να είναι υποδιεύθυνση. Από ό,τι φαίνεται, βάσει του οργανογράμματος, τις απονομές και των οριστικών και των προσωρινών συντάξεων θα τις κάνουν μόνο οι γενικές διευθύνσεις στην Αθήνα. Πιθανότατα δηλαδή οι υποδιευθύνσεις της Καβάλας και άλλων περιοχών να λειτουργούν σαν ΚΕΠ ασφαλιστικών ταμείων που θα παραλαμβάνουν δικαιολογητικά και θα τα στέλνουν στην Αθήνα. Αυτό δημιουργεί τεράστιο ζήτημα και σε επίπεδο επικοινωνίας, ενημέρωσης, συνεννόησης, γιατί ο πολίτης σήμερα από το ΙΚΑ Φερρυππίν της Καβάλας, που είναι περιφερειακό μάλιστα, εξυπηρετείται πολύ καλά και διαζώσεις, αλλά και τηλεφωνικά. Το ίδιο συμβαίνει και με τον ΟΑΕ, το ίδιο συμβαίνει και με τον ΟΓΑ στην Κομωτινή. Καταλαβαίνετε αν θα πρέπει ο πολίτης να απευθύνεται σε ταμείο, σε Γενική Διεύθυνση Απονομών στην Αθήνα. Πολύ φοβάμαι ότι θα συμβαίνει ότι συμβαίνει και με άλλα ταμεία που εδρεύουν στην Αθήνα, δεν θα απαντούν στα τηλέφωνα. Επίσης, περιμένω και προσδοκώ ότι αυτή η άρση της αποκέντρωσης θα οδηγήσει και σε καθυστέρηση στην απονομή των παροχών, των συντάξεων κύριων και επικουρικών. Άρα λοιπόν, αντί να πάμε ένα βήμα πίσω, φοβάμαι ότι έτσι όπως πάει να λειτουργήσει ο ΕΦΚΑ, μπορεί να πάμε ένα βήμα πίσω. Με τα προβλήματα του ασφαλιστικού σε επίπεδο τουλάχιστον εξυπηρέτησης σε τοπικό επίπεδο και οι ασφαλισμένοι του ΙΚΑ και του ΟΑΕ και του ΟΓΑ, ακόμη από το περιφερειακό κατάστημα της Κομωτινής, είχαν και επικοινωνία και συνεννόηση και εξυπηρέτηση. Αυτή είναι η άποψή μου. Με τις αποφάσεις τώρα του ΣΤΕ για μερίδα ανθρώπων, όπου έχει βγει ότι πρέπει, παραδείγματος χάρη, οι δικαστές είναι μια μερίδα, όπου πρέπει να τους επιστραφούν τα χρήματα. Εντάξει, δεν είναι μόνο οι δικαστές. Η προηγούμενη κυβέρνηση δειλά-δειλά και με δόσεις, που πάλι δεν είναι σωστό, έχει αποκαταστήσει εν μέρη συντάξεις ενόπλων σωμάτων, σωμάτων ασφαλείας. Αυτή η κυβέρνηση έχει κληθεί εκτός από δικαστές να αποκαταστήσει και συντάξεις με αποφάσεις ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας για περικοπές που κρίθηκαν παράνομες. Κοιτάξτε τώρα, το ξαναλέω να το ακούει ο κόσμος, ότι οι αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας το καλοκαίρι του 2015 έλεγαν ότι κάποιες περικοπές είναι παράνομες. Το ασφαλιστικό άλλαξε το Μάιο του 2016. Δεν εφαρμόστηκε ακόμη στους τότε συνταξιούχους, δεν είχαν αλλαγή. Οι περικοπές όμως αυτές συνεχίζουν και εφαρμόζονται. Δηλαδή η ελληνική πολιτεία την απόφαση ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν την έχει σεβαστεί. Αυτό είναι παράλογο. Και ξέρετε, όλα αυτά μικρά-μικρά μαζεύονται και αν θέλετε συντελούν σε αυτό που βλέπουμε αυτές τις μέρες στα μέσα ενημέρωση, στα κανάλια, στην έλλειψη εμπιστοσύνης του κόσμου προς τη δικαιοσύνη. Ο κόσμος όταν βλέπει ότι η ελληνική πολιτεία δεν εφαρμόζει αποφάσεις δικαιοσύνης, όταν βλέπει τι γίνεται στη δικαιοσύνη, όπου γίνονται πρωτόγνωρα ηχηρές και απαράδεκτες παρεμβάσεις, δυστυχώς χάνει και την εμπιστοσύνη του στη δικαιοσύνη, που πρέπει να είναι και είναι το τελευταίο καταφύγιο των πολιτών. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό με τη δικαιοσύνη, έτσι, και την, και πραγματικά. Κοιτάξτε, σε τέτοιο βαθμό όχι. Μετά το καθεστώς
του 67 σε τέτοιο βαθμό τέτοιες παρεμβάσεις δεν έχουν γίνει. Και δεν πρέπει να γίνονται, διότι η δικαιοσύνη ανεξάρτητα από τις πολιτικές, κομματικές τοποθετήσεις του καθενός πρέπει να λειτουργεί προς όφελος της δημοκρατίας και των Ελλήνων πολιτών. Εάν οι Έλληνες πολίτες πάψουν να πιστεύουν και στη δικαιοσύνη, αλίμονό μας. Οι υποθέσεις των περικοπών που φτάνουν μέχρι τα δικαστήρια. Το δικαστήριο δέχεται σε αρκετές περιπτώσεις τις... Κοιτάξτε, τώρα υπάρχουν εκκρεμείς αγωγές βασισμένες στις αποφάσεις της Ολομέλειας Συμβουλίου της Επικρατείας, οι οποίες απευθύνονται κατά των ασφαλιστικών ταμείων και ζητούν αυτές τις περικοπές για μια διετία να τις αποκαταστήσουν και να τις δώσουν πίσω με αγωγές. Τα ασφαλιστικά ταμεία θα υποχρεωθούν να το κάνουν. Δεν έχουν άλλη δυνατότητα. Θα υποχρεωθούν να το κάνουν. Δηλαδή, οι ομαδικές αγωγές των συνταξιούχων που κινήθηκαν πριν 2 χρόνια στην πόλη μας θα εκδικαστούν πολύ σύντομα. Θεωρώ ότι τα διοικητικά πρωτοδικεία θα τις κάνουν τουλάχιστον εν μέρη δεκτές και θα υποχρεώνουν τα ασφαλιστικά ταμεία να καταβάλουν αυτά τα ποσά. Θα δούμε πώς θα πάει, τι θα γίνει. Αναδρομικά πάει. Αναδρομικά, φυσικά. Κοιτάξτε, η αποκατάσταση των συντάξεων ήταν υποχρέωση της πολιτείας και χωρίς να υπάρξει δικαστική προσφυγή. Δηλαδή, μια συντεταγμένη πολιτεία, όταν η Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας λέει αυτές και αυτές οι περικοπές είναι παράνομες, αντισυνταγματικές, έπρεπε να τις σταματήσει εκείνη την ώρα τις περικοπές και από εκεί και πέρα να αποκατασταθούν. Για τα πριν, είτε όσοι είχαν προσφύγει, είτε όσοι θα προσέφευγαν και θα ζητούσαν αναδρομικά. Εδώ όμως δεν έχει γίνει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και είναι πρόβλημα όταν η πολιτεία δεν εφαρμόζει τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας. Άλλωστε, η ανακοίνωση των ενώσεων, των δικαστικών ενώσεων, αυτό το έλεγε ότι η πολιτεία από το να ασκεί πιέσει τη δικαιοσύνη, καλό είναι να επικεντρωθεί στο έργο της και να εφαρμόσει τις αποφάσεις της δικαιοσύνης. Κάτι που δεν γίνεται. Άρα, υπομονή οι συνταξιούχοι, έτσι ώστε να δούμε τι γίνεται από εδώ και πέρα, θα επηρεάσει πολύ ο νέος φορέας την ζωή και τις κινήσεις. Και, γιατί τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, ένα γραφείο θα υπάρχει, δεν ξέρω αν κρατηθούν όλα τώρα. Είναι... Κοιτάξτε, πιθανό να μείνει, να γίνει υποδιεύθυνση στην Καβάλα, δεν θα υπάρχει, εκτιμώ, ΤΕΒΕ, ΙΚΑ, θα γίνει ένα, θα υπάρχει ΕΦΚΑ. Πιθανότατα να συγκεντρωθούν σε έναν ενιαίο χώρο. Να... Όλα αυτά είναι στο πόδι ακόμα, δηλαδή θα δούμε. Κοιτάξτε, τι, γιατί είναι και λίγοι μήνες. Υπάρχουν τώρα, τι έμεινε, σεμινάρια, καλούνται οι προϊστάμενοι περιφερειακών διευθύνσεων, υπάρχουν ενημερώσεις, γίνεται προσπάθεια. Υπάρχει μια συνεργασία, νομίζω, με έναν Ιρλανδικό όμιλο που έχει αναλάβει τη μηχανογράφηση του νέου ασφαλιστικού φορέα. Να συνενωθούν τα μηχανογραφικά συστήματα όλων των ασφαλιστικών ταμείων είναι δύσκολο. Θα αργήσει να περπατήσει. Είναι και λογικό αυτό, δεν είναι παράλογο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, προϊονίζεται καθυστερήσεις στις απονομές συντάξεων. Κυρίως όλων όσοι έφυγαν ή πρόκειται να φύγουν το αμέσως προσεχές χρονικό διάστημα. Δεν έχουν ξεπαγώσει κάποιες πριν το καλοκαίρι. Κοιτάξτε, οι αιτήσεις συνταξιοδότησης, οι οριστικές αποφάσεις δεν έχουν ξεπαγώσει, δεν μπορούν να βγουν. Προσωρινές συντάξεις βγαίνουν. Επίσης έχουν παγώσει αναγνωρίσεις πλασματικών χρόνων για όσους τη ζήτησαν μετά το Μάιο του 2016. Το είχαμε πει και την άλλη φορά. Δεν έχουν ξεπαγώσει αναφορικά με το με ποιο κόστος θα αναγνωρίζονται τα πλασματικά χρόνια. Και δυστυχώς, ξέρετε, όσοι εξαρτώνται από την εξαγορά πλασματικών χρόνων για τη θεμελίωση δικαιώματος, περιμένουν και δεν μπορούν να πάρουν ούτε καν προσωρινή. Ίσως όλο αυτό και η καθυστέρηση στην έκδοση των διευκρινιστικών εγκυκλίων να είναι και ένας τρόπος να πηγαίνει πίσω η καταβολή μερικών εκατοντάδων χιλιάδων συντάξεων. Να είναι και ένα θέμα ρευστότητας. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Ναι, το θέτετε σωστά. Γιατί όλο αυτό κρατάει τα λεφτά που δεν έχουν και. Κλείνοντας, πήγε καλά η εκδήλωση, είδα από τον ΟΕΒΕ. Ναι, έτσι, είχε κόσμος... συμμετοχή στην Ομοσπονδία. Ο κόσμος ενδιαφέρεται, ξέρετε, το ασφαλιστικό Κατρούγκαλου δεν άλλαξε ζητήματα, δεν επέφερε αλλαγές σχετικά με όρια ηλικίας και με θεμελίωση δικαιώματος. Επέφερε πολλές αλλαγές στον τρόπο υπολογισμού και στο ποσό των καταβαλλόμενων ασφαλιστικών εισφορών. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες, κυρίως και αυτοαπασχολούμενοι, με το νέο έτος θα κληθούμε να πληρώνουμε ασφαλιστικές εισφορές επί του εισοδήματός μας. Και επειδή η εκτίμησή μου είναι ότι ακόμη το Υπουργείο Εργασίας δεν έχει στοιχεία για τα φορολογικά μας δεδομένα του 2016, πιθανόν στην αρχή να κληθούμε να πληρώσουμε εισφορές, τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα με βάση τα φορολογικά, τα εισοδήματά μας του 2015 που κατά κανόνα ήταν υψηλότερα του 2016 και στη συνέχεια να συμψηφιστούν. Και να πω και κάτι άλλο. Φερρυππίν, εμείς οι δικηγόροι. 31/12 του 2016 πρέπει να πληρώνουμε τις φορές μας για το 2016. Πάντοτε το ταμείο μας έδινε παράταση, πηγαίναμε Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο. Τώρα φανταστείτε να πάμε να πληρώσουμε με παράταση μέχρι τον Ιούνιο τις φορές του 2016 και αρχίζει γενομένως του 2017 να τρέχουν και να είναι καταβλητές άμεσα τις φορές του 2017. Θα γίνει ένα μπάχαλο. Γενικώς υπάρχει μια προοπτική και μια λογική οι εισφορές όλων να πληρώνονται πολύ νωρίτερα. Το οποίο αυτή τη στιγμή, όπως είναι τα πράγματα, δεν μπορεί να γίνει.
Δεν το επιτρέπει η λειτουργία της αγοράς και της οικονομίας. Κύριε Παπάνο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα έχουμε τη δυνατότητα όταν εκδοθούν οι διευκρινιστικές εγκύκλοι να τα πούμε εκτενώς. Αυτά λοιπόν κυρίες και κύριοι από τον εργατολόγο, τον κύριο Λεωνίδη Παπά. Επιτρέψτε μου να πάω σε ένα διαφημιστικό και να έρθω για το υπόλοιπο της εκπομπής. Μείνετε εδώ. Επιστροφή λοιπόν κυρίες και κύριοι εδώ στην εκπομπή μας. Πάμε σε ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά σημαντικό για την περιοχή μας. Πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Άρη Βανιτάκη, είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Φίνιξ Νεογνώμονας και θα σας εξηγήσει και ο ίδιος τι σημαίνει και πόσο σημαντικό είναι για την Καβάλα να έχει μία τέτοια εταιρεία. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Πόσο σημαντικό λοιπόν είναι για την Καβάλα να έχει αυτή την εταιρεία εδώ, γιατί να πούμε ότι μέχρι τώρα δεν είχαμε, έτσι δεν είναι? Δεν είχατε, και να πω πολύ σύντομα για τους τηλεθεατές ότι ο Νεογνώμονας είναι ο τεχνικός φορέας όπου έχει την εξουσιοδότηση να ελέγχει και να βεβαιώνει κατά πόσον τα πλοία είναι αξιόπλοα και να τα εφοδιάζει κατά εξουσιοδότηση της σημαίας του σκάφους με τα πιστοποιητικά εξοπλοεία που πρέπει να έχει για να μπορεί να ταξιδεύει. Είναι μια εξαιρετικά σημαντική δουλειά, η οποία απαιτεί εξειδίκευση, απαιτεί εμπειρία, συνιστά ποινική ευθύνη. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα πλέγμα απαιτήσεων γύρω από την νεογνωμονική λειτουργία, όπου έχει υψηλά στάνταρτς εξορισμού. Στην Ελλάδα θα πρέπει να σας πω ότι ο Φίνικας είναι η τρίτη μόλις εταιρεία τα τελευταία 100 χρόνια που απολαμβάνει την αναγνώριση του Υπουργείου Ναυτιλίας Συνεισιωτικής Πολιτικής και για να μην γίνει και κάποια παρανόηση, η τρίτη εταιρεία αμυγός ελληνικών συμφερόντων. Είναι σημαντικό, για να μην σας πω ναι. Πιο σημαντικό, θα πω ότι είναι αρκετά σημαντικό. Ναι. Στην εποχή τώρα είναι... Θα σας πω λοιπόν το εξής. Καταρχήν να πω ότι είμαι ναυπηγός μηχανικός. Την καριέρα μου την ξεκίνησα το 1986 στον ελληνικό Νεογνώμονα, που είναι ευρύτερα γνωστός στον ελλαδικό χώρο και έχει μία παράδοση γύρω από το όνομά του. Συνέχισα την επαγγελματική μου δραστηριότητα σε άλλο Νεογνώμονα και το 2000, αρχή της χιλιετίας, ξεκινήσαμε μία ομάδα ναυπηγών και ιδρύσαμε το Φίνικα. 16 χρόνια λοιπόν. 16 χρόνια. Αρκετά χρόνια. Δεν είναι... Για Νεογνώμονα είμαστε baby. Αν σκεφτεί κανείς ότι οι μεγάλοι νεογνώμονες στο εξωτερικό μετράνε ιστορία 150 και 200 ετών, αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε μάλλον πολύ νέοι ακόμη. Για τους νεογνώμονες η ηλικία έχει μία βαρύτητα και μία σημασία, γιατί μέσα στο χρόνο χτίζουν την πίστη τους, δηλαδή την αξιοπιστία τους προς το κοινό. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να φτιάξεις ένα καλό όνομα για να μπορέσεις να έχεις μια καλή πορεία σαν νεογνώμονας. Για να έρθουμε λίγο τώρα στα της Καβάλας. Που φαντάζομαι ότι κάτι βρήκατε στην Καβάλα. Προφανώς. Πέρα το ότι είναι μια πανέμορφη πόλη, έχει από την έρευνα αγοράς που κάναμε ουσιαστικό έλλειμμα από μια τέτοια παροχή υπηρεσίας. Είναι γνωστό ότι οι τοπικές λιμενικές αρχές κάνουν το καλύτερο δυνατό που μπορούν, ωστόσο από τη μια πλευρά οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο δημόσιος τομέας στα τελευταία χρόνια. Από την άλλη πλευρά, η αύξηση των απαιτήσεων και του όγκου δουλειάς για επιθεωρήσεις πλοίων μας έδωσε την ιδέα ότι η Καβάλα είναι ένα σημείο στρατηγικής σημασίας για να δοκιμάσουμε να αναπτύξουμε τη δραστηριότητά μας και να υποστηρίξουμε και την τοπική κοινωνία στο βαθμό που έχει ανάγκη τις υπηρεσίες μας. Ο Φίνικας εξουσιοδοτήθηκε από την ελληνική δημοκρατία για να παρέχει υπηρεσίες επιθεώρησης στα πλοία με βάση την εθνική νομοθεσία μόλις τον Αύγουστο του 2015. Μέσα σε αυτό τον ένα χρόνο και κάτι που έχει περάσει, κάναμε το πρώτο μας άνοιγμα στην τοπική αγορά, είδαμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα και αναπτύξαμε και εξακολουθούμε να αναπτύσσουμε ένα πολύ ισχυρό δίκτυο αντιπροσώπων σε όλη την Ελλάδα. Για τους νεογνώμονες που δραστηριοποιούμεθα στον ελλαδικό χώρο, το δίκτυο είναι πάρα πολύ σημαντικό και συνιστά και υποχρέωσή μας απέναντι στην προϊσταμένη αρχή, στο Υπουργείο Ναυτιλίας, διότι έχουμε την υποχρέωση οπουδήποτε βρεθεί σκάφος που έχει πιστοποιητικά από εμάς, σε περίπτωση ανάγκης έκτακτης επιθεώρησης, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος του οργανισμού το συντομότερο δυνατόν διαθέσιμος για να πάει στο σκάφος και να διαχειριστεί το όποιο πρόβλημα υπάρχει.
Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε δίκτυο επιθεωρητών σε όλη την επικράτεια. Η επιλογή των σημείων είναι αποτέλεσμα στρατηγικής μελέτης, όπως σας είπα. Έχουμε την αίσθηση ότι η Καβάλα έχει ανάγκη, και αυτό θα φανεί από την έκβαση του επιχειρήματος, κατά πόσο θα το αγκαλιάσει η τοπική κοινωνία, αλλά και η ευρύτερη περιοχή, γιατί μπορούμε από εδώ να καλύψουμε όλη τη βορειοανατολική Ελλάδα και τη Θάσο και όλο το νησιωτικό, δηλαδή κομμάτι, όλο το Βόρειο Αιγαίο ουσιαστικά. Θα μου πει κανείς, μα καλά, είναι τόσο μεγάλη υπόθεση το να κάνεις δίκτυο. Ναι, διότι στο Φοίνικα έχουμε μια φιλοσοφία. Οι άνθρωποι οι οποίοι επιλέγονται σαν αντιπρόσωποι πρέπει, πέρα από τα τυπικά προσόντα που ορίζει ο νόμος να έχουν, δηλαδή να είναι ναυπηγοί, να είναι μηχανολόγοι, να έχουν δηλαδή μια συναφή ειδικότητα, για μας το Φοίνικα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η ποιότητά τους σαν άνθρωποι. Το ήθος τους, να το πω με απλά λόγια. Γιατί αυτό είναι που αντανακλά, ειδικά σε επίπεδο τοπικής κοινωνίας, και ό,τι είναι ο εκπρόσωπός σου, αυτό ο κόσμος θα ταυτίσει και για σένα. Δηλαδή, είναι καλός. Θα έχουν την αίσθηση ότι ο Φοίνικας είναι καλός. Το λέω έτσι λίγο απλοϊκά, αλλά αντιλαμβάνεστε το σκεπτικό. Μας ρωτούν εάν ο Φοίνικας είναι και για τα επαγγελματικά λευτικά σκάφη. Ναι, ο Φοίνικας από το προεδρικό διάταγμα, με βάση το οποίο έχει εξοδοθεί, μπορεί να επιθεωρεί αλευτικά σκάφη μέχρι 24 μέτρα, διότι πάνω από τα 24 μέτρα πάμε σε άλλο νομικό καθεστώς, το οποίο παραπέμπει σε άλλους φορείς. Και μπορούμε επίσης να καλύψουμε όλη την γκάμα επιβατηγών, αναψυχής, δρομολογιακών. Οτιδήποτε σκάφος, οποιοδήποτε σκάφος εφοδιάζεται με πρωτόκολλο γενικής επιθεώρησης, εμπίπτει μέσα στη δραστηριότητά μας. Μπορούμε να το εξυπηρετήσουμε. Λέμε πρωτόκολλο γενικής επιθεώρησης επειδή είναι χαρακτηριστικό σαν πιστοποιητικό. Υπάρχουν και άλλα πιστοποιητικά, ανάλογα με τον τύπο του σκάφους, την έκταση των πλοών που κάνει, τους επιβάτες που μεταφέρει. Άρα και τα αναψυχής, όλα. Τα πάντα. Τα πάντα. Ferry boat, παντόφλες που λέμε, που εμφοδιάζονται με πήγαμα ε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να εξυπηρετηθούν και να έχουν υπηρεσίες από το Φοίνικα. Πλούσιο λιμάνι της Καβάλας και αν θέλετε η περιφέρεια όλη. Κοιτάξτε, το κριτήριο δεν είναι αν είναι πλούσια μια περιοχή ή όχι. Ζούμε σε μια Ελλάδα, σε μια χώρα η οποία πανέμορφη, είναι πανέμορφη, πλην όμως ρημαγμένη. Άρα λοιπόν δεν είναι το εμπορικό, το οικονομικό κριτήριο αυτό που κανονίζει τη στρατηγική μας. Αναγκαστικά, λόγω της κατάστασης, λόγω του ανταγωνισμού, οι τιμές έχουν πέσει. Ερχόμαστε λοιπόν κατ' ουσίαν να παίξουμε και ένα κοινωνικό ρόλο. Από τη στιγμή που τα κατατόπους λιμεναρχεία, για διάφορους λόγους που δεν είναι της παρούσης, δεν έχουν τη δυνατότητα τις περισσότερες φορές να εξυπηρετήσουν, παρόλες τις προσπάθειες που καταβάλουν οι συνάδελφοι στο λιμενικό, να εξυπηρετήσουν τη ζήτηση, τα λευτικά, τα τουριστικά. Και η χρόνη διεκπεραίωσης ορισμένες φορές μπορεί να είναι εξωπραγματική για τα ναυτιλιακά δεδομένα. Έτσι, δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Έτσι. Στο Φοίνικα, λοιπόν, κάνουμε την ανάπτυξή μας με σκοπό εκεί που μπορούμε να αναπτυχθούμε, να βοηθήσουμε και να βοηθηθούμε, να αναπτύξουμε δραστηριότητα. Στην Καβάλα, πώς μπορεί να έρθει, επειδή καταλαβαίνω ότι τώρα ανοίξατε. Ναι, ναι. Πού μπορεί να έρθει, πού να σας βρει. Καταρχήν, να σας πω ότι το γραφείο μας εδώ στην πόλη της Καβάλας είναι στην Οδό Εθνικής Αντιστάσεως 2, στο ίδιο κτίριο που είναι το λιμεναρχείο και οργανισμός Λιμένα Καβάλα. Λοιπόν, την όμορφη με θέα την πανέμορφη θάλασσα της Καβάλας. Το γραφείο είναι στον τέταρτο όροφο. Εκεί είναι ένας εξαίρετος συνάδελφος ναυπηγός μηχανολόγος, ο κύριος Βασίλης Βασιλιάδης. Αυτό που λέγατε πριν, ότι θέλετε άτομα τα οποία γνωρίζουν και είναι αυτοί οι οποίοι θα σας αντιπροσωπεύουν επάξια. Ναι, γιατί ξέρετε κάτι, καλύτερα να σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Έτσι, λοιπόν. Ο κύριος Βασιλιάδης είναι ένας άνθρωπος καλής μαρτυρίας, όπως μου αρέσει να λέω για τους ανθρώπους μου. Και στο Φοίνικα, όλοι οι επιθεωρητές και οι αντιπρόσωποι είμαστε μια μεγάλη επαγγελματική οικογένεια. Έχουμε μια ανθρωποκεντρική φιλοσοφία. Κοιτάμε τους συνεργάτες μας, τους ανθρώπους μας, να είναι όλοι ικανοποιημένοι και από εκεί και πέρα αντιμετωπίζουμε τους πελάτες σαν να είναι κάποιος από εμάς. Σκεφτόμαστε σαν πελάτης, δηλαδή τι θα ήθελε ο άλλος. Γρήγορο σέρβις, χαμηλό κόστος, όχι κρυφά κόστη τα οποία θα του τα βγάλεις εκ των υστέρων πάνω στο τραπέζι την ώρα που θα έρθει να πληρώσει ο λογαριασμό. Λοιπόν, ασφάλεια. Προπαντός ασφάλεια.
Η φιλοσοφία λοιπόν στο Φοίνικα είναι ότι αν τα παιδιά μας ήταν ναυτικοί και ταξιδεύανε με αυτά τα σκάφη, ή αν ήταν επιβάτες σε αυτά τα σκάφη, τι θα κάναμε για αυτά, πώς θα τα προσέχαμε. Δεν είναι, πιστέψτε με, επειδή στην ελληνική σημαία το οικονομικό κέρδος από μια τέτοια επιχειρηματική δραστηριότητα είναι πάρα πολύ χαμηλό, δεν είναι το κέρδος αυτό που μπαίνει σε προτεραιότητα. Για μένα τουλάχιστον, όπου ξεκίνησα τη θητεία μου στον ελληνικό νεογνώμονα σε εποχές, τώρα μιλάμε το 1986, μου γέννησε και ένα όραμα όλη αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, θέλω ο Φοίνικας, έτσι όπως ξεκίνησε και συνέχισε, να εγκατασταθεί στη συνείδηση των Ελλήνων που ασχολούνται με την ναυτιλία, να εδραιωθεί στα ναυτιλιακά δρόμενα της Ελλάδος. Και εδώ να σας πω, επειδή πολλοί έχουν την απορία και λένε, μα δεν σας έχουμε ξανακούσει, είστε καινούργια εταιρεία, πώς προκύψατε. Να πω ότι ο Φοίνικας, η δραστηριότητα του όλα αυτά τα χρόνια ήταν στο εξωτερικό. Έχουμε γραφεία στο εξωτερικό, τα οποία, δόξα τω Θεώ, πάνε καλά, γιατί δεν αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα που έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Και αυτό μας έδωσε, αν θέλετε, τη δυνατότητα και τα μέσα να μπορούμε να επενδύσουμε εδώ, χωρίς να έχουμε το άγχος αν θα κερδίσουμε από εδώ και πότε. Έτσι. Άρα, θα πρέπει να εμπιστευτούν το Φοίνικα. Να θέσω πρώτα, και νομίζω το είπατε πολύ σωστά, ότι είναι η ασφάλεια, διότι βλέπετε στα μάτια των ανθρώπων αυτών, είτε επιβάτες είτε τους ιδιοκτήτες, τον εαυτό σας, τα παιδιά σας. Και από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο θα πιέζει όλους, είτε επαγγελματίες είτε όχι, είναι ο χρόνος όπου δεν υπάρχει. Ο χρόνος και το κόστος. Και το κόστος, ναι, το ξεχνάω, αλλά είναι πολύ βασικό. Ναι, είναι βασικότατο. Ναι. Να σας πω κάτι αντικειμενικά. Αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούνται και άλλοι οργανισμοί στον ελλαδικό χώρο με το ίδιο αντικείμενο. Mm. Εγώ πιστεύω, για να μιλήσω ρεαλιστικά τη γλώσσα της πιάτσας, δεν πολύ ενδιαφέρει τον πελάτη το χαρτί του επάνω ποια θα είναι η επωνυμία της εταιρείας που το έχει εκδώσει. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να βρει τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που θέλει ο ίδιος. Συνέπεια, επαγγελματισμό, ανταγωνιστικό κόστος, ταχύτητα, συνεννόηση. Δεν ανεβαίνουμε στα σκάφη σαν αστυνομικοί να βρούμε παραβάσεις για να γράψουμε παρατηρήσεις. Ανεβαίνουμε στα σκάφη, κάνουμε τη δουλειά μας, τα ελέγχουμε, συμβουλεύουμε τον πελάτη πώς θα διορθώσει το πρόβλημά του και έτσι δίπλα μας βρίσκει όχι το χωροφύλακα, με την έννοια που λέγανε οι παλιοί. Τον καλό σύμβουλο για... Τον τεχνικό σύμβουλο που θα τον ελέγξει και θα του επιβάλλει, αν θέλετε, εντός εισαγωγικών, τις λύσεις που πρέπει να υλοποιήσει για να είναι ασφαλές το σκάφος. Έχετε δίκιο, γιατί δεν είναι μόνο να σου πω την παρατήρηση, αλλά να σε βοηθήσω για τη λύση του προβλήματος. Έτσι. Γιατί έτσι. Το πρόβλημα του να το ξέρετε, στους νεογνώμονες υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Είμαστε ίσως από τις ελάχιστες επιχειρήσεις όπου ο πελάτης μας πληρώνει για να πάμε να του κάνουμε τη ζωή δύσκολη. Ο πελάτης μας είναι ο ελεγχόμενος. Οπότε αυτό αντιλαμβάνεστε ότι δημιουργεί μια ιδιαίτερα ευαίσθητη σχέση. Και για μένα το στοίχημα είναι ο δύστροπος πελάτης, ο περίεργος, ο ιδιότροπος, να το πω έτσι, να έρθει μετά και να κουμπίσει επάνω σου με εμπιστοσύνη και να σηκώσει το τηλέφωνο όποτε θέλει και να ξέρει ότι θα βρει έναν άνθρωπο να μπορέσει να συνοηθεί και να του δώσει λύση στο πρόβλημά του. Άρα λοιπόν δεν έχει παρά να δοκιμάσει τον... Εδώ θα δούμε. Θα δούμε. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει καλά. Στον τέταρτο όροφο λοιπόν, στο κτίριο το γωνιακό, στο κτίριο το γωνιακό, το λιμεναρχείο της Καβάλας. Σωστά. Για να έχετε και κοντά το λιμεναρχείο και να μπορείτε να έχετε άλλη συνεργασία, έτσι. Έτσι κι αλλιώς είναι πάγια αρχή μας ότι με τις κατατόπους λιμενικές αρχές έχουμε, θέλουμε να έχουμε και επιδιώκουμε να έχουμε άψογες σχέσεις, γιατί δεν λειτουργούμε ανταγωνιστικά. Λειτουργούμε υποστηρικτικά. Συμβουλευτικά. Ο ένας βοηθάει τον άλλο. Με την έννοια ότι έχουμε κοινό στόχο. Ο στόχος μας είναι τα σκάφη να είναι ασφαλή και ο κόσμος να μπορεί να τα εκμεταλλεύεται, να τα χρησιμοποιεί, να κάνει τη δουλειά του, να κερδίζει χρήματα από αυτά με ασφαλή τρόπο. Έχει και για τους ίδιους και για το περιβάλλον. Η ασφαλή είναι πολύ σημαντικό και είστε εσείς οι οποίοι διασφαλίζετε τους επιβάτες οι οποίοι ταξιδεύουν, παραδείγματος χάρη. Και ξέρετε, υπάρχει και μια άλλη ιδιαιτερότητα. Εμείς στο σκάφος ανεβαίνουμε κατά μέσο όρο μία φορά το χρόνο. Τον υπόλοιπο χρόνο το σκάφος θα πρέπει ο ίδιος ο ιδιοκτήτης του να έχει μια κουλτούρα σχετική με την ασφάλεια. Δεν είναι το θέμα να ξεγελάσουμε τον επιθεωρητή, να ξεγελάσουν μάλλον τον επιθεωρητή, ώστε να πιστεί ότι το σκάφος είναι αξιόπλο. Έτσι. Και γι' αυτό το λόγο, στο κομμάτι το δικό μας παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η εμπειρία. Μπορείς να δεις ένα σκάφος και από λίγα μικροπράγματα μπορείς να καταλάβεις αν είναι νοικοκύρης αυτός που το έχει ή όχι.
Τέλος πάντων, θέλω να πω δηλαδή ότι μπαίνουμε βαθιά στο πετσί του ρόλου μας, αλλά με τρόπο ανθρώπινο. Γι' αυτό θέλετε δίπλα σας και άτομα τα οποία είναι στην πιάτσα. Που να μπορούμε να συνεννοηθούμε, είναι... που δεν είναι άνθρωποι μόνο για το σήμερα, αλλά χτίζουμε για το αύριο. Ο Φοίνικας ήρθε για να μείνει και θα το πετύχουμε αυτό με τιμιότητα, με επαγγελματισμό. Και αυτό που εκπέμπω παντού σαν μήνυμα είναι ότι είναι μια έντιμη ελληνική προσπάθεια που απευθύνεται σε Έλληνες. Υπό αυτή την έννοια ζητώ τη στήριξη του κόσμου στα πλαίσια της καλώς εννοούμενης αλληλοβοήθειας και συνεργασίας. Και αυτό το επιχειρήμα που λέμε ότι πρέπει να γίνεται στη χώρα, να μην φεύγουν επιχειρήσεις, να λοιπόν... Τώρα ναι, ακουμπήσατε ένα άλλο πολύ, πολύ ευαίσθητο θέμα. Θα είχαμε έρθει νωρίτερα στην Καβάλα. Δεν μπορέσαμε να το κάνουμε νωρίτερα, γιατί υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στο να βρεις αξιόλογα, επιστημονικά στελέχη, μηχανικούς, ναυπηγούς, γιατί ο κόσμος έχει φύγει έξω. Δεν υπάρχουν. Όσο απίστευτο και αν ακούγεται ή αν δεν το έχει νιώσει κανείς, ψάχνουμε ανθρώπους που να έχουν συγκεκριμένα προσόντα και δεν μπορούμε να βρούμε. Εν πάση περιπτώσει, η συγκυρία βοήθησε, η προσπάθεια ευωδόθηκε στο να είμαστε εδώ σήμερα, να κάνουμε ένα ξεκίνημα που έχει έναν όμορφο συμβολισμό, γιατί τα εγγένεια είναι ένας συμβολισμός. Και από εκεί και πέρα, πέρα από τον συνεργάτη μας, τον Βασίλη τον Βασιλιάδη, που είναι εδώ πέρα και απαντάει στα τηλέφωνα και έχει το συντονιστικό ρόλο, το κεντρικό γραφείο στον Πειραιά... ένα ωραίο λιμάνι. Παρέχει πλήρη υποστήριξη και backup. Γιατί και ο συνεργάτης, όπου κι αν είναι, είναι άνθρωπος. Μπορεί κάτι να του τύχει, μπορεί να έχει ένα ταξίδι, μπορεί να έχει μια διαθεσία, έτσι, ανθρώπινα πράγματα. Το κεντρικό γραφείο λοιπόν παρέχει full backup σε όλα τα μέρη της Ελλάδας. Δηλαδή, πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Εάν ένας πελάτης έχει ανάγκη, έχει μια ζημιά, κάτι όπου θα χρειαστεί εκτάκτως επιθεωρητή, εμείς εγγυόμεθα, είναι μέσα στην πολιτική της εταιρείας μας, ότι μέσα σε 24 ώρες, όπου και αν είναι το σκάφος στον ελλαδικό χώρο, θα υπάρχει επιθεωρητής του Φοίνικα. Είτε ο κοντινότερος αντιπρόσωπος, είτε επιθεωρητής από το κεντρικό γραφείο. Άρα είναι και. Είσαι το άνθρωπός του. Έτσι ακριβώς το σκεφτόμαστε, γιατί έτσι το νιώθουμε. Επειδή στην καριέρα μου τη δεκαετία 87 με 97 περίπου, είχα επιθεωρήσει σαν επιθεωρητής εγώ ό,τι επέπλεε στην ευρύτερη περιοχή του νομού Αττικής, αλλά και σε νησιά, έχω συναναστραφεί με αυτόν τον κόσμο. Τους έχω ζήσει. Ξέρω τι έχουν ανάγκη, ξέρω που πονάνε. Λοιπόν, ο άλλος σε χρειάζεται εκεί που έχει τη δυσκολία, στην ώρα της ανάγκης, δεν έχεις να κάνεις ούτε λογαριασμό, ούτε να του πεις τι χρειάζεται τόσο και πλήρωσέ μου τα από πριν για να έρθω. Πας, του λύνεις το πρόβλημα και τα υπόλοιπα θα τακτοποιηθούν με τον τρόπο του στη συνέχεια. Εάν η πρωταρχική σου έγνοια είναι πώς θα εξυπηρετήσεις, για όλα υπάρχει δρόμος και βρίσκεται λύση. Άρα, Φοίνιξ νεογνώμονας λοιπόν στην Καβάλα, στο 4ο όροφο εκεί όπου βρίσκεται το λιμενιδιό της Καβάλας, για αυτούς οι οποίοι θα σας χρειαστούν. Σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, είναι τα εγγένεια. Σήμερα είναι τα εγγένεια στις 6 ώρα το απόγευμα κάτω στο χώρο της καφετέρειας, γιατί πάνω το γραφείο τα τετραγωνικά του δεν είναι τεράστια για να μπορούσαν να χωρέσουν όλο τον κόσμο. Θα έχουμε την ευκαιρία με όσους μπορέσουν να έρθουν να τους ενημερώσουμε για να τους πούμε κάποια πράγματα για τις υπηρεσίες μας, αλλά από εκεί και πέρα. Η παρουσία μας είναι 24ωρη, δηλαδή αν όχι από εδώ, από το γραφείο του Πειραιά, υπάρχουν τηλέφωνα έκτακτης ανάγκης, πάντα κάποιος θα σηκώσει το τηλέφωνο και στον ελάχιστο άρα χρόνο... Άρα κάποιος θα έχει δίπλα, είτε ο επαγγελματίας, ναι, είτε ο ερασιτέχνης. Έτσι, γιατί ακριβώς, δεν είναι μόνο για τους επαγγελματίες, δεν το διαχωρίζουμε. Δεν το διαχωρίζουμε. Γιατί μας ρωτούν, είναι μόνο για τα επαγγελματικά σκάφη, είναι γενικά... Όχι, όχι. Είναι για οτιδήποτε σκάφος φέρει ελληνική σημαία και εφοδιάζεται με πρωτόκολλο γενικής επιθεώρησης, είμαστε εδώ να συζητήσουμε την περίπτωσή τους. Μάλιστα. Κύριε Βενιτάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ κύριε για Πρόεδρε, την ευκαιρία και τον χρόνο. Και... Όπως λέω, να έχουμε υγεία, που είναι το βασικότερο στοιχείο, και στη συνέχεια να μην είμαστε άτυχοι. Γιατί η τύχη είναι μέρος της ανθρώπινης δραστηριότητας και της καθημερινότητάς μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, καλά. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και από τον κύριο Άρη Αρβανιτάκη, τον πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της Φοίνιξ Νεογνώμονα. Εγώ κάπου εδώ να σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθώ να έχετε καλή συνέχεια τη Δευτέρα, λίγα λεπτά μετά τις 3 το μεσημέρι, και πάλι εδώ. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.